Θα σας χαιρετήσω, θα σας ευχαριστήσω που είστε εδώ σήμερα και τους καλεσμένους μας και τους ομιλητές. Θα παρακαλούσα εκτός του προγράμματος, επειδή χθες αποχαιρετήσαμε τον Τάσο τον Αλεξανδρίδη, που δεν ξέρω πόσοι από εσάς τον ξέρατε, με μεγάλη θητεία στο Σύνδεσμο Βιομηχάνων Βορειοελλάδος και στο Σύνδεσμο Εξαγωγών Βορειοελλάδος. Θα ήθελα για μισό λεπτό, ό,τι κάνει για ένα, να τον τιμήσουμε για την απουσία του, γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει συμβάλει όλα αυτά τα χρόνια σε αυτά που γίνονται και έχουν σχέση με το δικό μας χώρο. Δεν θα πω πολλά. Ας κάνουμε μισό λεπτό τη μνήμη του, γιατί νιώθω υποχρεωμένος να το κάνω μετά από 20 χρόνια που το ξέρω. Έτσι, ευχαριστώ πολύ. Δεν ήταν των εορτών και τελετών ο Τάσος, δεν χρειάζεται να τον θυμόμαστε έτσι κι αλλιώς. Ευχαριστώ. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ λοιπόν με την ευκαιρία του Money Show. Σκεφτήκαμε να κάνουμε μια μικρή κουβέντα με ανθρώπους οι οποίοι αποτελούν κομμάτια από την αλυσίδα αυτού που κάνουμε στη δουλειά μας, δηλαδή να στηρίξουμε την επιχειρηματικότητα στη χώρα. Εμείς εδώ στο μετερίζι μας στην Κεντρική και Δυτική Μακεδονία, αποτελούμενο από αυτόν που χαράζει στρατηγική, το Υπουργείο και τις διαχειριστικές αρχές, από αυτούς που το υλοποιούν για λογαριασμό τους, από τον ενδιάμεσο φορέα διαχείρισης, από τον ενδιάμεσο του ενδιάμεσου προς την επιχείρηση, τους συμβούλους που είναι πολύ χρήσιμοι κρίκος στην αλυσίδα αυτή, και βέβαια και τις επιχειρήσεις που όλα για αυτές γίνονται και κατ' επέκταση και για τη χώρα. Σήμερα λοιπόν, με την ευκαιρία ενός δίωρου, είχαμε την ιδέα να κάνουμε το εξής, να καλέσουμε κυρίως συμβούλους και να προσπαθήσουμε να ανασκοπήσουμε για λίγο τι είναι αυτό που θα μπορούσε να βελτιωθεί, γιατί μην ξεχνάτε, δεν είναι μόνο το επόμενο κοινοτικό πλαίσιο που έρχεται, έχουμε να κλείσουμε και αυτό που έχουμε τώρα. Και με τις παρατάσεις που έχουν δοθεί, δόξα τω Θεώ, έχουμε ακόμα στο τέλος του έτους μάχημη περίοδο. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι καλό να πούμε αυτά τα οποία θα μπορούσαμε να βελτιώσουμε και για να κλείσουμε αυτή την περίοδο, αλλά και προτάσεις βελτίωσης για τις δράσεις οι οποίες ενδεχομένως να βγουν από αυτά που έρχονται. Ξέρω ότι είναι αρκετά νωρίς, κύριε Φέτση, ακόμα, αλλά θα κάνουμε ένα περίγραμμα τι είναι αυτό που έχει σχεδιαστεί τουλάχιστον. Έχουμε μαζί μας την κυρία Φέτση, η οποία είναι η προϊσταμένη από τη μονάδα προγραμματισμού της ΕΙΔ ΕΠΑΝΕΚ. Θα μας κάνει μια εισήγηση ο Θανάσης ο Καρκούδης για βελτιώσεις. Έχουμε μαζί μας την κυρία Χατζηγιάννη, η οποία είναι στέλεχος της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας στη Διεύθυνση Βιομηχανίας, Ενέργειας και Φυσικών Πόρων, θα σας πω γιατί, και τον κύριο Μποζούδη, που είναι εκπρόσωπος του Συνδέσμου Συμβούλων Επιχειρήσεων. Νωρίτερα θα ήθελα για 2 λεπτά να καλέσω την κυρία Μπισμπιτά Γερακίνα, εκπρόσωπο του Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, του κυρίου Τζιτζικώστα, να μας πει 2 λόγια. Ευχαριστώ. Αυτό είναι βολικότερο. Ναι. Γεια σας και από μένα.
Ο κ. Τσικώστας, λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων, δεν μπορεί να παρευρίσκεται εδώ. Σας στέλνει τους θερμικούς του χαιρετισμούς. Μας βάλουμε τα ιδέα, γιατί έχουμε μια εθνική πρεσβειοποία. Στόχος της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας είναι η ανάπτυξη της Κεντρικής Μακεδονίας και η τόνωση της επιχειρηματικότητας και της αξιοποίησης γενικά των κονδυλίων του ΕΣΠΑ. Όπως φυσικά ξεκίνησε και το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ 2007-2013. Η ύφεση όμως είναι μεγάλη. Ταλαιπωρεί όλο τον επιχειρηματικό κόσμο και όλα τα αρνητικά μηνύματα τα δεχόμαστε από τις βιομηχανίες και τα μέλη τους. Η καθημερινή επιδείνωση, η καταστροφή του παραγωγικού ιστού στα πλαίσια τουλάχιστον της περιφερειακής βιομηχανίας, η έλλειψη ρευστότητας, η ανεργία, η πτώση της εγχώριας ζήτησης, οι δυσκολίες των εξαγωγών είναι λίγα από τα πολλά προβλήματα που ταλαιπωρούν και σφιχτιούν την κοινωνία μας. Άρα πρέπει να εκμεταλλευτούμε το ουσιαστικότερο εργαλείο χρηματοδότησης και ενίσχυσης επιχειρηματικότητας και το μεγάλο αντίδοτο της ύφεσης. Ποιο είναι το ΕΣΠΑ. Η περιφέρεια αποτελεί το επίκεντρο σε όλες τις φάσεις υλοποίησης του προγράμματος, διότι θέτει τις αναπτυξιακές προτεραιότητες για τους κλάδους που ενισχύονται στην περιφέρεια. Έχει την ουσιαστική ευθύνη αξιολόγησης των επενδυτικών σχεδίων που υποβάλλονται, όπως επίσης και την κεντρική ευθύνη παρακολούθησης των επενδύσεων και της γενικότερης πορείας υλοποίησης του προγράμματος. Στα πλαίσια των προγραμμάτων ΕΣΠΑ επιταχύνει την υλοποίηση των έργων χωρίς καθυστερήσεις, όσο μπορούμε, το ξέρει η κυρία Χατζηγιάννη, με απόλυτα νομικές και διαφανείς διαδικασίες. Είναι ένας μεγάλος αγώνας για την απορροφητικότητα. Επιταχύνονται και υλοποιούνται έργα μέσω των επιχειρησιακών προγραμμάτων με καταλυτικό ρόλο τη συμμετοχή των Δήμων στη διαχείριση των προγραμμάτων αυτών. Με το συμμετοχικό, ορθολογικό, αποτελεσματικό σχεδιασμό της ανάπτυξης της περίοδου 2014-2020, προχωρούμε σε ένα σχεδιασμό εναρμονισμένο με νέες προτεραιότητες, οι οποίες θα έχουν πολλαπλά αποτελέσματα. Η συγκρότηση συνεκτικού σχεδίου διαβούλευσης στην περιφέρεια έχει ως στόχο την τεκμηριωμένη συγκρότηση των προτάσεων της περιφέρειας, στα πλαίσια του χρονοδιαγράμματος και των κατευθύνσεων του Υπουργείου Ανάπτυξης. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας είναι δίπλα στις επενδύσεις και στην επιχειρηματικότητα. Σε συνεργασία με ΚΕΜΑ-ΑΝΕΜ πρέπει να αξιοποιηθούν στο έπακρο οι πόροι μέχρι το τέλος της προγραμματικής περίοδου 2014-2020. Να υπάρχει στενή συνεργασία της Περιφέρειας με τα επιμελητήρια όλων των νομών της Περιφέρειας, ώστε να δημιουργηθούν οι καλύτερες συνθήκες για την επιχειρηματικότητα. Η Περιφέρεια καταβάλει κάθε προσπάθεια με στόχο την καταγραφή, την αντιμετώπιση των προβλημάτων και των καθυστερήσεων που ανακύπτουν, έχοντας ως μόνο μέλημα την όσο το δυνατόν μεγαλύτερη απορρόφηση και εξάντληση όλων των πόρων και κονδυλίων προγραμμάτων, για να μπορέσει να ανασάνει και πάλι η κοινωνία μας. Ευχαριστώ πολύ. Για να μην καθυστερούμε, θα καλέσω την κυρία Φέτση. Η κυρία είναι χρόνια και έμπειρος τέλεχος στην ειδική γραμματεία στη διαχειριστική αρχή του ΕΠΑΝ, του ΕΠΑΝΕΚ τώρα, και είναι καθήλυνα αρμόδια να μας πει δύο λόγια για τα επόμενα, γιατί είναι όσα μπορεί, γιατί ακόμα είναι λίγο νωρίς. Ευχαριστώ για την εισαγωγή και για την πρόσκληση να βρεθούμε σήμερα εδώ, να κάνουμε αυτή την συζήτηση. Θα ξεκινήσω από αυτό που είπε ο κύριος Κωτίδας, τι θέλουμε να αλλάξει, την ανάγκη να βγει έτσι και ακόμα και από αυτή τη μικρή συνάντηση, τι είναι αυτό που προτείνουμε, που θα θέλαμε να δούμε καινούριο. Πράγματι, το πρώτο λοιπόν που θέλω να πω εδώ είναι ότι τα προγράμματα αυτά του νέου ΕΣΠΑ σχεδιάστηκαν σε μια εποχή που έγινε κατανοητό από όλες τις πλευρές η ανάγκη για ένα νέο αναπτυξιακό μοντέλο της χώρας, ένα βιώσιμο μοντέλο ανάπτυξης που θα μπορεί να υποστηρίζει μακροπρόθεσμα την ανάπτυξή της, την ευημερία των πολιτών και την απασχόληση. Το νέο αυτό μοντέλο, για να είναι βιώσιμο, πρέπει να στηρίζεται σε κοινωνικούς, παραγωγικούς. Ωραία. Συγγνώμη. Σε παραγωγικούς, ανταγωνιστικής και εξωστρεφής τομείς της οικονομίας και παράλληλα να είναι εκείνο το οποίο να μπορεί να αναδεικνύει και να υποστηρίζει τα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα της χώρας και των περιφερειών. Σε αυτά τα δύο λοιπόν, στις δύο αυτές βασικές αρχές στηρίζεται το επιχειρησιακό πρόγραμμα ανταγωνιστικότητα, επιχειρηματικότητα και καινοτομία, το οποίο εκπροσωπώ εδώ μέσα από τη διαχειριστική αρχή του, το οποίο ακριβώς για αυτό το λόγο βρίσκεται στο επίκεντρο της αναπτυξιακής προσπάθειας του νέου ΕΣΠΑ, με πόρους συνολικούς 4,67 δις, δηλαδή περίπου δημόσια δαπάνη, περίπου το 1/4
του συνολικού νέου ΕΣΠΑ, αν αφαιρέσουμε τον αγροτικό τομέα που αντιμετωπίζεται κάπως διαφορετικά από τους κανονισμούς, ένα ποσό το οποίο παράλληλα θα πρέπει να υποστηριχθεί και από την όσο δυνατόν μεγαλύτερη μόχλευση από ιδιωτικούς και άλλους πόρους. Η έξυπνη εξειδίκευση είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά που διαπνέει το νέο μοντέλο και το οποίο υποστηρίζει το πρόγραμμα μαζί βέβαια με τις περιφέρειες. Δηλαδή, οι πόροι και οι δραστηριότητες πρέπει να αποσκοπούν πλέον στο να πηγαίνουν στοχευμένα, αναδεικνύοντας τα υφιστάμενα αλλά και τα ενδυνάμει καινούργια που αναδεικνύονται από τις συνθήκες ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα των περιφερειών και της χώρας. Η επικέντρωση των πόρων οφείλει να είναι εκείνες τις δραστηριότητες που μπορούν να εξασφαλίσουν ότι θα έρθουν πίσω και θα καταλήξουν κάποια στιγμή αυτοσυντηρούμενοι. Παράλληλα, θα πρέπει να υποστηριχθεί και το επιχειρηματικό εκείνο περιβάλλον μέσα στο οποίο οι επιχειρήσεις και η επιχειρηματικότητα βρίσκεται, όχι δηλαδή μόνο οι άμεσες δραστηριότητες ενίσχυσης των επιχειρήσεων. Και ένα πολύ σημαντική πλευρά είναι και η περαιτέρω ανάπτυξη των νέων μορφών επιχειρηματικότητας, ιδίως εκείνων που έχουν προοπτικές ταχείας ανάπτυξης και που μπορούν να φέρουν νέες θέσεις εργασίας. Για να μπορέσω να προχωρήσω πιο γρήγορα, θα πούμε έτσι λίγο πιο σύντομα για να μείνει και χρόνος. Ουσιαστικά 4 είναι οι βασικοί πυλώνες αυτού του νέου μοντέλου. Το πρώτο είναι η ενίσχυση, έχει να κάνει με την ενίσχυση των επιχειρήσεων και του ανθρώπινου δυναμικού στις νέες αναπτυξιακές απαιτήσεις. Το δεύτερο είναι αυτό που είπαμε και από την αρχή, επικέντρωση στους τομείς εκείνους που θεωρούνται οι πιο ανταγωνιστικοί και εξωστρεφείς, με τις μεγαλύτερες προοπτικές για την ανάπτυξη της χώρας. Είναι η αγροδιατροφή, βιομηχανία τροφίμων, ενέργεια, εφοδιαστική αλυσίδα, πολιτιστικές και δημιουργικές βιομηχανίες, περιβάλλον, τουρισμός, πληροφορική, υγεία, υλικά, κατασκευές. Η στοχευμένη ο τρίτος πυλώνας, επιλογή επενδύσεων, επιχειρήσεων, δραστηριοτήτων, γενικά συμπλεγμάτων γύρω από την ανάπτυξη που διαθέτουν χαρακτηριστικά δυναμισμού όπως η εξωστρέφεια, η καινοτομία, η παραγωγή προϊόντων υπηρεσιών υψηλής προστιθέμενης αξίας και άλλα προς την ίδια κατεύθυνση της πιο δυναμικής έκφρασης της επιχειρηματικότητας. Και τέταρτος πυλώνας είναι οι ενέργειες εκείνες που υποστηρίζουν τις επιχειρήσεις και στο ελληνικό επιχειρησιακό περιβάλλον, ένα παράγοντα που πολλές φορές έχει αναδειχθεί ως ένα ιδιαίτερο μειονέκτημα της χώρας σε διεθνείς κατατάξεις, σε διεθνείς αξιολογήσεις κτλ. Το ένα λοιπόν σε αυτή την κατεύθυνση έχει να κάνει με την υποστήριξη του ρόλου της δημόσιας διοίκησης για να βοηθήσει την επιχειρηματική δραστηριότητα και το άλλο και η άλλη κατεύθυνση είναι μια σειρά δομών, υποδομών ή εργαλείων που βοηθούν γενικά τον παραγωγικό κόσμο. Έχει να κάνει με το τομέα της ψηφιακής σύγκλησης, ενέργεια κλπ. Από το σύνολο αυτό του ποσού, τα 4,6 δις που έχει το νέο πρόγραμμα, καταρχήν το νέο πρόγραμμα καλύπτει όλη τη χώρα, ωστόσο έχει ενδιαφέρον εδώ να δούμε ότι τα χρήματα δεν δίνονται ισομερώς, αλλά λαμβάνουν υπόψη τις αναπτυξιακές ανάγκες και την κατάσταση στην οποία βρίσκονται οι ομάδες περιφερειών της χώρας. Έτσι, το ενδιαφέρον για εδώ που βρισκόμαστε είναι ότι στο μεγάλο κομμάτι το ΡΟΣ, που ανήκει και η Κεντρική Μακεδονία, κατευθύνεται το μεγαλύτερο μέρος των πόρων, ακριβώς γιατί με βάση τα δεδομένα που είχαν βγει τα στοιχεία και λήφθηκαν υπόψη όταν οριστικοποιήθηκαν οι αποφάσεις για τα προγράμματα αυτά, κατέτασαν την Κεντρική Μακεδονία στην ομάδα των λιγότερων ανεπτυγμένων, επομένως δικαιούται και μεγαλύτερο κομμάτι πόρων μέσα από το πρόγραμμα. Δηλαδή το 63% από το 4,6 σημαίνει τα 2,9 απευθύνεται σε αυτή την ομάδα των 5 περιφερειών. Έχει μεγαλύτερες, εξ αρχής μεγαλύτερες δυνατότητες και μεγαλύτερες ευκαιρίες, μάλλον, είναι το σωστή έκφραση. Το πρόγραμμα έχει 3 άξονες, τα μισά περίπου χρήματα πηγαίνουν στον άξονα ανάπτυξη επιχειρηματικότητας με τομεακές προτεραιότητες. Είναι περίπου αυτό που περιγράψαμε στους 9 τομείς πριν. Ο δεύτεροι άξονες είναι το 18%, προέρχονται, χρηματοδοτούνται από το Κοινωνικό Ταμείο και έχουν να κάνουν με την προσαρμογή των ανθρώπων, των επιχειρήσεων και του νέου και του επιχειρηματικού περιβάλλοντος και της χώρας, ας πούμε, στις νέες ανάγκες. Και το τρίτο, το 29% περίπου, πηγαίνει στους δομές, στα εργαλεία, στους μηχανισμούς στήριξης της επιχειρηματικότητας. Αν δούμε τον πρώτο άξονα με τα περισσότερα χρήματα, εδώ κατευθύνονται
ενέργειες που υποστηρίζουν την επιχειρηματικότητα, την καινοτομία, την πράσινη επιχειρηματικότητα, εξοικονόμηση και τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών. Μια ματιά μόνο να δούμε τι σημαίνει ειδική στόχη στο νέο τρόπο που είναι δομημένα τα προγράμματα. Η ειδική στόχη είναι ουσιαστικά όχι απλώς ένα κομμάτι του άξονα, αλλά έχει και την έννοια τι επιδιώκουμε. Με αυτόν τον τρόπο εκφράζουμε τι επιδιώκουμε. Βλέπουμε λοιπόν στις επενδυτικές προτεραιότητες που συνδέονται με την επιχειρηματικότητα, από το τρίτο και μετά, βλέπουμε αποτελεσματικότερη αξιοποίηση, νέες ιδέες, ανάπτυξη επιχειρηματικότητας στις κατηγορίες αυτές των εμπορεύσιμων διεθνών προϊόντων. Βλέπουμε αύξηση ελληνικών εξαγωγών, αυτά επιδιώκουμε να πετύχουμε, αύξηση της διοίκησης των ΑΠΕ κτλ. Στη δεύτερη κατηγορία είναι οι άξονες που χρηματοδοτούνται από το Κοινωνικό Ταμείο με ένα προϋπολογισμό γύρω στα 850 περίπου εκατομμύρια. Εδώ προσπαθούμε να δούμε το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο σαν ένα μέσο που θα βοηθήσει το ανθρώπινο δυναμικό και τις επιχειρήσεις ως μοχλούς ανάπτυξης για τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητάς τους. Παράλληλα με αυτό βλέπουμε και ένα μέσο που θα βοηθήσει με τις παρεμβάσεις του την αναχέτηση του φαινομένου της φυγής των νέων, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουμε τα τελευταία περίοδο. Σε αυτό η στόχη είναι η ενίσχυση νέων επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, ενισχύουμε νέους για νέα επιχειρηματικότητα, με κύρια κατεύθυνση τη δημιουργία θέσεων απασχόλησης, στηρίζουμε επιχειρήσεις και εργαζομένους για την προσαρμογή τους στις νέες ανάγκες. Υπάρχει και μια δυνατότητα μέσα από αυτό να ενισχυθεί η συμμετοχή των επιχειρήσεων στα συστήματα εκπαίδευσης και κατάρτισης στους τομείς αυτούς που είπαμε ότι ανοιχνεύεται το αναπτυξιακό δυναμικό. Και βέβαια αυτό που αναφέραμε αρκετές φορές, την ενίσχυση των μηχανισμών της δημόσιας διοίκησης, όχι μόνο της ίδιας, αλλά και των κοινωνικών εταίρων που βρίσκονται κοντά και όλων των συναφών, για να εξασφαλίσουν ένα καλύτερο περιβάλλον για την επιχειρηματική δραστηριότητα. Και η τρίτη πλευρά των αξώνων, οι δύο μαζί άξονες που συνδέονται με υποδομές, εδώ έχουμε όχι οποιασδήποτε μορφής υποδομές, αλλά υποδομές πάλι και αυτές που είναι στην ίδια στρατηγική για να μπορέσουν να στηρίξουν το μοντέλο αυτό ανάπτυξης. Είναι υποδομές της έρευνας που βρίσκονται σε όλες τις, που θα στηριχθούν από το πρόγραμμα και αυτές που βρίσκονται σε όλες τις περιοχές της χώρας, θα γίνει κεντρικά αυτή η υποστήριξη. Είναι ευρυζωνικά δίκτυα νέας γενιάς, πολύ σημαντική επένδυση για τους πολίτες και τις επιχειρήσεις και για το μέλλον. Είναι υποδομές για την ενεργειακή απόδοση, την εξοικονόμηση και για τη διαχείριση και διανομή φυσικού αερίου και ηλεκτρισμού. Και σε περιορισμένο βαθμό υπάρχουν και κάποιες υποδομές που αφορούν κυρίως τον τομέα περιβάλλον, τουρισμό, πολιτιστική κληρονομιά. Με τι δράσεις θα χρηματοδοτηθούν όλα αυτά? Η πρώτη κατηγορία είναι η άμεση ενίσχυση επιχειρήσεων. Εδώ έχουμε μια κατεύθυνση σημαντική για τη νέα επιχειρηματικότητα, νέες πρωτοβουλίες που αξιοποιούν τη γνώση που παράγεται από τους νέους ανθρώπους, ενίσχυση καινοτόμων επιχειρήσεων, ευρύτερα από το πρώτο που είπαμε, υποστήριξη θερμοκηπίδων για την ανάπτυξη αυτών των μορφών επιχειρηματικότητας, που την έχουν και περισσότερο ανάγκη, και παράλληλα και χρηματοδοτικά εργαλεία για αυτή την κατηγορία επιχειρήσεων νέων. Επιχειρηματικά σχέδια για τη δημιουργία νέων, κυρίως μέσω του Κοινωνικού Ταμείου, αυτοαπασχόληση και μικρή επιχειρηματικότητα. Στοχευμένες συνεχίσεις για τις υφιστάμενες επιχειρήσεις στους 9 τομείς που είπαμε πριν, κυρίως στους στρατηγικούς, χρησιμοποιώντας και χρηματοδοτικά εργαλεία όπου είναι δυνατόν, όχι μόνο άμεσες ενισχύσεις, για να επιτύχουμε, όπως είπαμε, και τη μεγαλύτερη μόχλευση πόρων και ανάπτυξη, δράσεις στην έρευνα και την καινοτομία στις περιοχές που έχει ανοιχνευτεί ότι υπάρχει δυναμικό και επιχειρηματικότητας και ερευνητικής αριστείας, σύμφωνα με τη στρατηγική έξυπνη εξειδίκευση, εθνική και περιφερειακές. Εδώ θα ήταν το πιο ορθά γραμμένο, γιατί ουσιαστικά η στρατηγική αυτή εξελίσσεται σε δύο επίπεδα, και στις περιφέρειες και στην εθνική, και το πρόγραμμα θα υποστηρίξει και πλευρές της περιφερειακής, όπου δεν είναι εφικτό λόγω ελλείψεως πόρων. Τα σχέδια διαφορετικής προσαρμογής των επιχειρήσεων και εργαζομένων στις νέες αναπτυξιακές ανάγκες, δράσεις ανακύκλωσης, ψηφιακής σύγκλησης, επιχειρηματικότητας σε αυτές τις μορφές.
Όσον αφορά τώρα τις δράσεις που αναφέραμε για την άλλη κατηγορία που θεωρούμε ότι έμεσα υποστηρίζουν το περιβάλλον και την επιχειρηματικότητα, όσον αφορά το ρόλο της δημόσιας διοίκησης, εδώ υπάρχουν θέματα απλοποίησης, θέματα ελέγχου αγοράς, προώθηση της εξωστρέφειας σαν οριζόντια πολιτική από τους φορείς άσκησης πολιτικής της χώρας κλπ. Υπάρχουν εργαλεία και υποστήριξη των επιχειρήσεων για ζητήματα στρατηγικής πληροφόρησης, ανάπτυξης καινοτομικής και τεχνολογικής επιχειρηματικότητας, αλλαγών κτλ. Σε δεξιότητες. Οι υποδομές που τις αναφέραμε αρκετά και η ενεργειακή αναβάθμιση. Αν επικεντρωθούμε λίγο στο τι ήταν αυτό το διαφορετικό, τι αποκτά σημασία αυτή την περίοδο που δεν το είχαμε μέχρι τώρα, αυτό το πιο καινούριο που έτσι επιθυμούμε να δούμε, θα πρέπει να κρατήσουμε, είναι ότι αντί για μια οριζόντια προσέγγιση που υπήρχε στα προγράμματα, πλέον είναι ανάγκη να δώσουμε μεγαλύτερο βάρος και στόχευση, όπως είπαμε πριν, στο δυναμικό και εξωστρεφές κομμάτι της οικονομίας, στα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Ανάγκη για μεγαλύτερη εστίαση σε αυτό που χρειάζονται οι επιχειρήσεις, και αυτό είναι κάτι που λήφθηκε υπόψη περισσότερο στο σχεδιασμό που υπήρξε αυτή την περίοδο. Υπήρξε σε μεγαλύτερο βαθμό συμμετοχή τους από άλλες φορές, μέσα από τους συλλογικούς φορείς προσώπους της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Υπάρχει και από τους ίδιους τους κανονισμούς και το διοικητικό και νομικό πλαίσιο ενθάρρυνση και υποστήριξη της συμπληρωματικότητας και της συνέργειας με ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες που γίνονται. Μια ανάγκη, επειδή μπορεί να μην υπάρχει εξίσου κρίση σε όλες τις χώρες, αλλά η ανάγκη πλέον, επειδή οι πόροι είναι περιορισμένοι και οι ανάγκες μεγάλες, να υπάρχει μεγαλύτερη δυνατή αξιοποίηση και συνεργασία από όλες τις πλευρές που υπάρχει δυνατότητες κάποιος να υποστηρίξει μια αναπτυξιακή δραστηριότητα, και αυτό ακριβώς εννοούμε εδώ πέρα. Αυτό σαφώς θα είναι μεγαλύτερες αυτές τις δυνατότητες φέτος. Είπαμε πριν για το θεσμικό περιβάλλον και τα χρηματοδοτικά εργαλεία, τα οποία παρά τις δυσκολίες που υπήρξαν, παραμένουν ένας μηχανισμός που θεωρείται απόλυτα αναγκαίος για να μπορέσει να στηριχθεί η ανάπτυξη, γιατί σαφώς οι δημόσιοι πόροι δεν φτάνουν και δεν μπορούν να μείνουμε μόνο στις άμεσες ενισχύσεις. Και φυσικά, όπως είπαμε πριν, από αυτά που ήταν σημαντικά ήταν η συμμετοχή των κοινωνικών εταίρων και των συλλογικών φορέων, θα λέγαμε εδώ, όχι μόνο στο στάδιο του σχεδιασμού, αλλά θα είναι και στην υλοποίηση των δράσεων και στην εκπόνηση και στις προτάσεις τους κτλ. Αυτό επηρέασε το πρόγραμμα, το οποίο και από τον τρόπο που είναι γραμμένο δίνει έμφαση στο τι πρέπει να πετύχει. Πλέον οι δείκτες απόδοσης του είναι έτσι προσδιορισμένοι που δεν είναι αρκεί μόνο η απορρόφηση. Πρέπει να πετύχουμε αυτά τα οποία έχουμε πει ότι θα επιτύχουμε. Και ήδη από τη νέα νομοθεσία για το νέο ΕΣΠΑ προσπαθούν στον εθνικό νόμο, που ακόμα βέβαια δεν έχουν εξειδικευτεί σε όλο το μήκος τους οι διαδικασίες, προσπαθούν αυτό να αρχίσει να περνάει και στο διοικητικό κομμάτι. Έτσι, επιδιώκεται με το νέο νόμο, τις νέες κατευθύνσεις είναι μια απλοποίηση των διαδικασιών υλοποίησης σε πολλά θέματα, ενίσχυση της διοικητικής ικανότητας όλων όσων εμπλέκονται στη διαχείριση, δεσμευτικές προθεσμίες σε όλα τα στάδια. Αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να το έχουμε υπόψη. Συγκεκριμένος μικρός αριθμός ημερών για την ένταξη μιας πράξης, αλλά και για την απένταξη δυστυχώς όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά. Νομική δέσμευση, η πληρωμή. Μπαίνουν για όλα τα θέματα δεσμευτικές προθεσμίες στο νέο νόμο για το ΕΣΠΑ, και ήδη μπαίνει και η ανάγκη για καλύτερο προγραμματισμό των προσκλήσεων με συμμετοχή όλων των εμπλεκομένων. Έτσι, οι όποιες προκηρύξεις βγαίνουν θα περνούν από τον έλεγχο της Επιτροπής Παρακολούθησης του προγράμματος, θα δίνει την έγκρισή της σε αιτήσια βάση, αλλά και συχνότερα όποτε είναι αναγκαίο, μια Επιτροπή Παρακολούθησης που θα έχει πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή από τους φορείς όλους, πέρα από το δημόσιο και τους στενά εμπλεκόμενους με διοικητική. Ακριβώς γιατί η ανάγκη να γίνουν τα προγράμματα αυτά να είναι πιο κοντά στους χρήστες, στις επιχειρήσεις, και να προκύπτει ο σχεδιασμός από όλους τους εμπλεκόμενους και τους εταίρους, αναγνωρίζεται πλέον όλο ένα και περισσότερο. Από όλα αυτά έτσι τα πιο χειροπιαστά για το τραπέζι εδώ και θα πρέπει να μας μείνουν είναι ότι ήδη από το στάδιο του σχεδιασμού οι ανάγκες και οι προοπτικές των επιχειρήσεων λήφθηκαν περισσότερο υπόψη. Αυτό ισχύει και για τη στρατηγική έξυπνη εξειδίκευση που
έτσι την ακούμε, αλλά και για αυτή τη διαμόρφωση των 9 τομέων που υπήρξε, στην οποία δίνεται και βαρύτητα και συνολικά στο πρόγραμμα. Μια διαδικασία η οποία και στην εξειδίκευση και προκηρύξεις θα συνεχιστεί με διάφορους τρόπους. Υπάρχει μια ανάγκη και μια αναγνώριση της απλοποίησης και της ευελιξίας σε όλο το θέμα της υλοποίησης των επενδυτικών σχεδίων, κυρίως η οποία ξεκίνησε από το τρέχον πρόγραμμα προς το τέλος. Αλλιώς όταν ξεκινήσει τα προγράμματα, όλοι γνωρίζουν όσοι ενευλάχησαν, προς το τέλος πάρα πολλά πράγματα βελτιώθηκαν. Όχι μόνο γιατί υπήρξε κρίση και έπρεπε να υπάρξει απορρόφηση, αλλά και γιατί σε ένα μεγάλο βαθμό κρίθηκε ότι δεν ήταν αναγκαία όλα αυτά τα βήματα τα οποία είχαν γραφεί και αντανακλούσαν παλιότερες εποχές. Εξορθολογισμός στους ρόλους των εμπλεκομένων φορέων. Η διαχειριστική αρχή, οι φορείς που παράσουν την πολιτική και εκπροσωπούν τα υπουργεία και οι διάμεσοι φορείς που υλοποιούν, πλέον όλοι ο καθένας ξέρει από την αρχή γιατί είναι υπεύθυνος, δεν μπερδεύεται ο ένας με τον άλλον. Η αρμοδιότητα πηγαίνει με την ευθύνη, όπως ξέρουμε για το management. Για όποια είσαι αρμόδιος, για αυτά έχεις και την ευθύνη. Αυτά τα διάφορα φαινόμενα έτσι, που δημιουργούσαν και καθυστερήσεις και βλεξίματα, πολλοί και με τον νέο νόμο του ΕΣΠΑ έχουν λιγάκι διευκρινιστεί. Και η ίδια κατεύθυνση είναι όλο ένα και στα επόμενα βήματα να διασφαλιστεί αυτό. Και πλέον είναι σε λειτουργία ένα ενιαίο πληροφοριακό σύστημα για όλες τις κρατικές ενισχύσεις της χώρας, δηλαδή για όλες τις δράσεις της επιχειρηματικότητας, στο οποίο θα υπάρχουν όλες οι πληροφορίες για όλο τον κύκλο ζωής τους, στο οποίο θα διασφαλίζεται η ταχύτητα, η αξιοπιστία, αλλά και η διαφάνεια σε όλες τις διαδικασίες, τόσο για το κοινό και τους πολίτες, όσο και για τις υποχρεώσεις που έχει η χώρα προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αφού ένα από τα πλέον τελευταία θέματα μέσα σε όλα είναι και πολύ περισσότερο ανάγκη να μπορεί κανείς να αποδεικνύει ανα πάσα στιγμή ότι έχει τηρήσει με απόλυτη διαφάνεια όλη αυτή η διαδικασία γίνεται μέσα σε ένα καθεστώς απόλυτης διαφάνειας. Δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί κανείς να προσάψει σε όλους όσους εμπλέκονται, ότι κάποια από τις ευκαιρίες δηλαδή που υπάρχουν δεν πηγαίνει ισότιμα σε όλους τους ενδιαφερομένους. Φτάνοντας στο που βρισκόμαστε σήμερα και λίγο πριν ολοκληρώσω, θέλω να πω ότι βρίσκεται ήδη για την περίοδο αυτή σε εξέλιξη εξειδίκευση. Λόγω των αλλαγών που υπήρξαν και στα Υπουργεία και στις νέες αρχές που αναλαμβάνουν την περίοδο αυτή, υπάρχουν έτσι καθυστερήσεις. Οι πρώτες δράσεις κυρίως αφορούν κάποια έργα που είχαν ήδη ξεκινήσει και την εξοικονόμηση για τους πολίτες που ήδη έχει προχωρήσει κάποια προπαρασκευαστικά βήματα. Όσον αφορά την ενίσχυση των ΜΜΕ και τις δράσεις μέσω του Κοινωνικού Ταμείου, οι πρώτες δράσεις που βρίσκονται κοντά στην προκήρυξη είναι η υποστήριξη για νέες επιχειρήσεις, δημιουργία νέων επιχειρήσεων μέσω του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου, με υποστήριξη και της απασχόλησης σαν πολύ σημαντικό στόχο. Η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των υφισταμένων μικρομεσαίων επιχειρήσεων στους 9 αυτούς στρατηγικούς τομείς που είπαμε. Μια άλλη κατεύθυνση που βρίσκεται σε στάδιο εξειδίκευσης είναι κάποια σχέδια εταίρων κοινωνικών και συλλογικών φορέων εκπροσώπησης επιχειρήσεων για αναβάθμιση επαγγελματικών προσόντων και δεξιοτήτων εργαζομένων. Δράσεις για την ενίσχυση της εξωστρέφειας από πλευράς του δημοσίου και τα χρηματοδοτικά εργαλεία, τα οποία την περίοδο αυτή για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις ολοκληρώνεται ουσιαστικά και ολοκληρωθεί η εκ των προτέρων αξιολόγησή τους με συγκεκριμένες προτάσεις, μέσα από την οποία θα είναι πιο εύκολο να βρεθούν τα κατάλληλα εργαλεία για όλες τις περιπτώσεις με το κατάλληλο μείγμα πόρων. Και βέβαια είναι και κάποιες δράσεις στην έρευνα και την τεχνολογία, δράσεις διεθνούς συνεργασίας, το πρώτο στάδιο των ερευνητικών υποδομών και δράσεις ενίσχυσης των επιχειρήσεων στους τομείς της έξυπνης εξειδίκευσης, δύο από τις οποίες ήταν και προδημοσίευση και αναφέρονται εδώ πέρα. Όλα αυτά, καθώς η Επιτροπή Παρακολούθησης του Προγράμματος πρόκειται να συνεδριάσει μέσα στον Ιούνιο, προς το τέλος του πιθανότατα, αναμένεται από τον Ιούλιο πια ότι θα βγουν στον αέρα και οι πρώτες προκηρύξεις. Επομένως, στους μηχανισμούς του προγράμματος που είναι πολύ ενεργοί, όχι μόνο στο site, αλλά πλέον και στο Facebook και τα άλλα κοινωνικά δίκτυα, θα σας καλώ να συμμετέχετε, να μπαίνετε και οτιδήποτε υπάρχει σχετικό
θα υπάρχει άμεσα από το επίπεδο ακόμα της προδημοσίευσης ενημέρωση για όλα αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Κέλλη. Εμείς ελπίζουμε να μπορέσουμε να σας βοηθήσουμε στον άνθρωπο αυτό. Και αυτό που θέλετε να κάνετε. Μέσα στη σύγχυση που είχα και στη φόρτιση που είχα χθες και σήμερα με το γεγονός που σας είπα νωρίτερα, ξέχασα να σας αναφέρω ότι είναι ο κύριος Αλιανάκογλου εδώ, ο πρόεδρος του ΚΕΠΑΝΕΜ και του ΕΦΕΠΑΕ. Συγχωρείτε, πρόεδρε. Είναι αναγνωρίσιμος, ναι, ναι. Και είναι και ο δόκτωρας Νίκος Τοτσόλης, ο οποίος είναι ο προϊστάμενος της Γενικής Διεύθυνσης Ανάπτυξης της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και ένας εξαιρετικός συνεργάτης μας σε αυτό που κάνουμε τελευταία με τα ΠΕΠ. Σας ομολογώ ότι είχε μια πολύ καλή ιδέα και είναι η αρχή αυτή που κάνουμε σήμερα με την κυρία Χατζηγιάννη. Είχε μια πολύ καλή ιδέα γιατί θέλαμε και εμείς να συμβάλλουμε στο να ταλαιπωριούμαστε και εμείς και οι επιχειρήσεις και οι σύμβουλοι λιγότερο με αυτό το θέμα που λέγεται αδειοδότηση. Και θα κάνουμε μια αρχή σήμερα με την κυρία Χατζηγιάννη, αλλά ο κ. Τσοτσόλης είχε την καταπληκτική ιδέα, κάμια 80 άτομα που είμαστε εμείς εκεί στο ΚΕΠΑ και έχουμε τρελαθεί από αυτό το πράγμα, να μας κάνει και ένα workshop εκτός των άλλων, για να μπορούμε καλύτερα να ανταποκρινόμαστε σε αυτό το δύσκολο έργο. Δεν θα υποκαταστήσουμε με τη διεύθυνση, αλλά τουλάχιστον για τα έργα που διαχειριζόμαστε θα είναι ευκολότερο για μας να κατανοήσουμε αυτό το πράγμα. Και αν μπορούμε μετά, μπορούμε να κάνουμε και κάτι μεγαλύτερο, κύριε Τσοτσόλη, για συμβούλους και για τους μεταποιητές κυρίως και για όλους. Ευχαριστώ και πάλι, κύριε. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εκ μέρους της υπηρεσίας για την πρόσκληση. Θα σας μιλήσω για τα βασικά ζητήματα αδειοδότησης των επιχειρήσεων, για τη συμμετοχή τους και την υλοποίηση του έργου τους στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ. Θα γίνει μια σύντομη αναφορά στο νομοθετικό το πλαίσιο το οποίο υπάρχει. Θα αναφερθούν οι κατηγορίες των αδειών οι οποίες χορηγούνται από τις διευθύνσεις ανάπτυξης και θα γίνει μια εκτενής αναφορά και θα δοθούν διευκρινήσεις για το νέο νόμο πλαίσιο 4262 του 2014, ο οποίος προσπάθησε να απλοποιήσει το καθεστώς της αδειοδότησης. Αυτή τη στιγμή το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο καθορίζεται από τους τρεις νόμους, το νόμο 3325 του 2005, ο οποίος τροποποιήθηκε με το νόμο 3982 του 2011 και με το νέο νόμο πλαίσιο 4262 του 2014. Ποιες είναι οι κατηγορίες των μεταποιητικών δραστηριοτήτων οι οποίες διέπονται από την προηγούμενη νομοθεσία? Είναι οι βιομηχανίες βιοτεχνίες, είναι τα επαγγελματικά εργαστήρια που είναι οι μικρές τεχνοοικονομικές μονάδες που έχουν εγκατεστημένη κινητήρια ισχύ μέχρι 37 kW και 70 kW θερμική, είναι οι μηχανολογικές εγκαταστάσεις παροχής υπηρεσιών έτσι όπως εξειδικεύονται μέσα από την ΚΙΑ 2219 του 2012 και κάποιες αποθήκες με συγκεκριμένες προϋποθέσεις, όχι όλες. Θα αρχίσω σιγά σιγά να σας αναλύω ποια είναι τα είδη των αδειών τα οποία υπάρχουν και να μπορέσει μια εγκατάσταση να μπει σε κάποιο επενδυτικό πρόγραμμα, πρώτα θα πρέπει να είναι νομίμως αδειοδοτημένη. Θα πρέπει λοιπόν να έχει την απαιτούμενη έγκριση. Η πρώτη άδεια η οποία υπάρχει είναι η άδεια εγκατάστασης. Είναι αυτή η οποία δείχνει ότι η συγκεκριμένη δραστηριότητα έχει πάρει την έγκριση για τον έλεγχο της Διεύθυνσης Ανάπτυξης για να τοποθετηθεί σε μια συγκεκριμένη θέση και να έχει ένα συγκεκριμένο αντικείμενο εργασιών. Είναι με χρονική διάρκεια συνήθως τριετία και περιλαμβάνει όρους και περιορισμούς τόσο ως προς την εγκατάσταση της δραστηριότητας, αλλά καθορίζει και τα δικαιολογητικά που θα πρέπει να έχει ο ενδιαφερόμενος για να ξεκινήσει την νόμιμη λειτουργία της δραστηριότητας. Άδεια εγκατάστασης δεν πρέπει να πάρουν όποιες εγκαταστάσεις χωροθετηθούν σε βιομηχανικές περιοχές, αλλά και τα επαγγελματικά εργαστήρια, ανεξαρτήτου τόπου. Άδεια εγκατάστασης όμως δεν παίρνει μια εγκατάσταση μόνο στην αρχή, όταν είναι για πρώτη φορά. Αν στο μέλλον, μετά που θα αδειοδοτηθεί, πάρει κάποια άδεια λειτουργίας και προχωρήσει σε κάποια κτηριακή επέκταση είτε μηχανολογική, θα πρέπει και πάλι να πάρει την έγκριση της υπηρεσίας προκειμένου να υλοποιήσει αυτή την επέκταση. Με τον νόμο 3982 του 2011 έγινε μια προσπάθεια απλοποίησης της διαδικασίας αδειοδότησης και μπήκε πρώτη φορά η έννοια του πρώτα αδειοδοτώ και μετά ελέγχου για κάποιες συγκεκριμένες κατηγορίες
Πρώτα ο ενδιαφερόμενος προσκομίζει μια υπεύθυνη δήλωση στην υπηρεσία, τούτη θεωρεί και στη συνέχεια η ελεγκτική αρχή πηγαίνει να κάνει τον έλεγχό της στην εγκατάσταση για να διαπιστώσει αν όλα είναι έτσι όπως τα είπε ο υπεύθυνος του έργου. Έτσι λοιπόν και τα επαγγελματικά εργαστήρια, μόλις ολοκληρώσουν την εγκατάστασή τους και έχουν συλλέξει όλα τα απαιτούμενα δικαιολογητικά, τα προσκομίζουν στην υπηρεσία μαζί με μια υπεύθυνη δήλωση που αναφέρει σε αυτήν ότι όλα είναι εντάξει. Η δήλωση αυτή θεωρείται από την υπηρεσία και αυτό το βεβαιωμένο αντίγραφο υπεύθυνης δήλωσης έναρξης λειτουργίας επαγγελματικού εργαστηρίου αποτελεί το έγγραφο το οποίο είναι το νομιμοποιητικό που μπορεί να προσκομίσει ο ενδιαφερόμενος σε οποιαδήποτε αρχή. Η υπεύθυνη δήλωση αυτή συνοδεύεται από ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο ουσιαστικά είναι μια τεχνική αναλυτική περιγραφή της εγκατάστασης. Έχει αόριστη χρονική διάρκεια, αναγράφει τις προϋποθέσεις τις οποίες οφείλει να τηρεί ο ενδιαφερόμενος και δεν δίνεται και αυτό μία φορά εφάπαξ και τελείωσε. Όταν κάποια εγκατάσταση έχει μία επέκταση, οφείλει να ενημερώσει την υπηρεσία. Η υπεύθυνη δήλωση ότι υπάρχει είναι ο καθρέφτης της εγκατάστασης. Πρέπει ανα πάσα στιγμή να αποτυπώνει ό,τι βρίσκεται εκείνη την ώρα στον χώρο του εργαστηρίου της βιομηχανίας βιοτεχνίας. Οι υπεύθυνες δηλώσεις ελέγχονται δειγματοληπτικά σε ποσοστό τουλάχιστον 20%. Ό,τι ίσχυε για τα επαγγελματικά εργαστήρια, ισχύει και για τις μεταποιητικές μονάδες χαμηλής όχλησης. Όλες οι δραστηριότητες με μια υπουργική απόφαση κατατάσσονται σε 3 κατηγορίες: χαμηλή, μέση και υψηλή. Για αυτές οι οποίες είναι στη χαμηλή όχληση, ισχύει ό,τι και για το επαγγελματικό εργαστήριο, με τη διαφορά ότι θα πρέπει πρώτα να εφοδιαστούν με άδεια εγκατάστασης. Τα πράγματα αλλάζουν στη μέση και στην υψηλή όχληση. Οι εγκαταστάσεις μέσης όχλησης, αν κάποιος ενδιαφέρεται, μπορεί και αυτός να μπει στη διαδικασία πρώτα να διοδοτηθεί και μετά να ελεγχθεί, αλλά θα πρέπει να υποβάλει μια εγγυητική επιστολή 50.000 ευρώ και αν τυχόν είναι όλα εντάξει, θα του επιστραφεί. Σε διαφορετική περίπτωση μπαίνει στο καθεστώς της αδειοδότησης, όπου οι υπάλληλοι της υπηρεσίας πηγαίνουν, κάνουν τον επιτόπιο έλεγχο και στη συνέχεια χορηγούν με μορφή απόφαση στην άδεια λειτουργίας. Η απόφαση είναι αορίστου διάρκειας, αναγράφει τους όρους που οφείλει να τηρεί ο ενδιαφερόμενος και χορηγείται και σε περίπτωση της πάλι επέκτασης εξυγχρονισμού. Με κάθε φορά η άδεια που έχει η εγκατάσταση πρέπει να αποτυπώνει ό,τι βρίσκεται σε αυτή. Τεχνική ανασυγκρότηση. Η τεχνική ανασυγκρότηση είναι μια απόφαση με μέγιστη διάρκεια 18 μήνες, η οποία μπορεί να χορηγηθεί σε όλες τις κατηγορίες μεταποιητικών δραστηριοτήτων, δηλαδή από ένα μικρό εργαστήριο επαγγελματικό μέχρι μονάδες υψηλής όχλησης, όταν το σύνολο μιας δραστηριότητας, η μέρος αυτή δεν είναι συμβατό με τις διατάξεις της νομοθεσίας, αλλά μπορεί με μια σειρά ενεργειών να καταστεί συμβατό και να αδειοδοτηθεί. Αυτό θα πει ότι βγαίνει μια απόφαση από την υπηρεσία η οποία προσδιορίζει το πρόβλημα το οποίο το συγκεκριμένο έχει η εγκατάσταση, υποδεικνύει ποιες ενέργειες πρέπει να γίνουν προκειμένου αυτές οι ασυμβατότητες να αρθούν και όταν ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία πρέπει ο ενδιαφερόμενος να προσκομίσει τα δικαιολογητικά για να πάρει την τελική άδεια από την υπηρεσία. Επέχει θέση αδείας λειτουργίας. Σε οποιαδήποτε αρχή μπορεί να προσκομιστεί αυτή η απόφαση και να είναι σαν την άδεια λειτουργίας της. Εγκαταστάσεις κάτω από 10 kW. Για κάποια μικρά επαγγελματικά εργαστήρια που έχουν εγκατεστημένη κινητήρια ισχύ μέχρι 10 kW και θερμική 0, στην περίπτωση αυτή απαλλάσσονται από το πεδίο εφαρμογής της μεταποιητικής νομοθεσίας. Και τώρα θα σας πω κάποια πράγματα για το νέο νόμο πλαίσιο 4262 του 2014 και την κοινή υπουργική απόφαση 12684 που αλλάζει το καθεστώς που ίσχυε μέχρι σήμερα. Με τον νόμο αυτό απλοποιεί τη διαδικασία νόμιμης λειτουργίας για 103 οικονομικές δραστηριότητες οι οποίες προσδιορίζονται συγκεκριμένα στο παράρτημα της ΚΙΑ που μόλις σας είπα. Οι δραστηριότητες αυτές δεν προσδιορίζονται με βάση τον κωδικό ΚΑΔ, αλλά υπάρχει μία περιγραφή. Για τις δραστηριότητες αυτές, ανεξαρτήτως ισχύως μηχανολογικού εξοπλισμού και ανεξαρτήτως βαθμού όχλησης, εφόσον εμπίπτουν σε αυτές τις κατηγορίες, δεν απαιτείται η έκδοση άδειας λειτουργίας ή βεβαιωμένου αντιγράφου υπεύθυνης δήλωσης έναρξης συνέχισης λειτουργίας. Πλην όμως, η επιχείρηση είναι υποχρεωμένη να ενημερώσει τη Διεύθυνση Ανάπτυξης για την έναρξη της λειτουργίας της, καταθέτοντας μόνο ένα ερωτηματολόγιο. Τα υπόλοιπα δικαιολογητικά δεν τα προσκομίσει στην υπηρεσία. Την ενημέρωση αυτή την υποβάλλει και σε περίπτωση που έχει κάποιο εξυγχρονισμό είτε αλλαγή φορέα. Θα πρέπει όμως να επισημάνουμε ορισμένα πράγματα τα οποία είναι σημαντικά για το συγκεκριμένο νόμο.
Ο νόμος αυτός δεν καταργεί τις υποχρεώσεις που απορρέουν από τη μεταποιητική νομοθεσία, ούτε τα προβλεπόμενα δικαιολογητικά. Οι εγκαταστάσεις δηλαδή θα πρέπει να χωροθετούνται σε θέση που να επιτρέπεται και να έχουν όλα τα δικαιολογητικά και τις εγκρίσεις που προβλέπει η μεταποιητική νομοθεσία. Δεν καταργεί ούτε την άδεια εγκατάστασης, ούτε τη τεχνική ανασυγκρότηση. Ο φορέας της δραστηριότητας οφείλει να έχει στην κατοχή του και σε ισχύ όλες τις εγκρίσεις και βεβαιώσεις που απαιτούνται. Οι δραστηριότητες οι οποίες υπόκειται σε καθεστώς ενημέρωσης ελέγχονται από τις διευθύνσεις ανάπτυξης με τον ίδιο τρόπο που ελέγχονται και όλες οι υπόλοιπες. Δηλαδή, αυτές οι οποίες είναι επαγγελματικά εργαστήρια σε ποσοστό 20% μίνιμουμ, όλες οι υπόλοιπες δραστηριότητες υπόκειται σε έλεγχο κανονικά. Που πάει να πει ότι όταν θα πάει ο υπάλληλος της υπηρεσίας, θα πρέπει να διαπιστώσει ότι ο ενδιαφερόμενος έχει στην κατοχή του και σε ισχύ όλα τα προβλεπόμενα έγγραφα. Ένα τελευταίο που θα ήθελα να σας πω είναι ότι όταν κάποιος έχει στην επιχείρησή του δύο δραστηριότητες, εκ των οποίων η μία εμπίπτει στο καθεστώς που βρίσκεται μέσα στο παράρτημα της ΣΚΙΑ και κάποια άλλη δεν βρίσκεται, κάνει παραδείγματος χάρη μεταλλικά και συνθετικά κουφώματα. Στην περίπτωση αυτή, επειδή μια δραστηριότητα εμπίπτει, που είναι τα μεταλλικά, και τα συνθετικά δεν εμπίπτουν, πηγαίνει επί του δεσμενέστερου και το σύνολο της δραστηριότητας εφοδιάζεται με άδεια λειτουργίας. Και το τελευταίο που θα ήθελα να σας πω είναι το εξής. Επειδή στο έντυπο που υπάρχει, μάλλον στο νόμο, δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο και καθορισμένο έντυπο σχετικά με την ενημέρωση, κάτι το οποίο δυσχέρνει πάρα πολύ τις αρχές που πήγαιναν είτε να κάνουν κάποιο έλεγχο είτε για το επενδυτικό πρόγραμμα, η υπηρεσία μας, σε συνεργασία με τις υπόλοιπες 7 διευθύνσεις ανάπτυξης, προχώρησε στην αποτύπωση ενός συγκεκριμένου εντύπου, το οποίο αυτό προσκομίζει σε 2 αντίγραφα ενδιαφερόμενοι στην υπηρεσία και παίρνει κάποιο αντίγραφο το οποίο μπορεί να το δείχνει σε οποιαδήποτε αρχή για να πει ότι έχει προβεί στην ενημέρωση. Και αυτό είναι σε περίπτωση αλλαγής φορέα, ούτως ώστε να υπάρχει συνυπογραφή και των δύο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και θα ήθελα να σας πω ότι η υπηρεσία μας βρίσκεται Μοναστηρίου 12 στην Πλατεία Δημοκρατίας και βρίσκεται στον 3ο όροφο και είναι ανοιχτή σε οποιοδήποτε θέλει να καταθέσει κάποιο ερώτημα, κάποια διευκρίνηση για την εγκατάστασή του. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Χατζηγιάννη. Εγώ να σας ομολογήσω ότι έτσι όπως το είπε, έτσι ακριβώς είναι. Εμείς δηλαδή από την αρχή που ήρθαμε σε επαφή με τη διεύθυνση, βρήκαμε πολύ καλή ανταπόκριση και συνεργασία και μας έχει κάνει εντύπωση και εμάς που εφήβραν και έντυπο οι άνθρωποι για να διευκολύνουν και την κατάσταση. Εγώ θέλω να κάνω μια βασική ερώτηση. Το ερωτηματολόγιο, αν έρχεται σε εμάς ερωτηματολόγιο, δεν χρειάζεται, αυτό είναι η υποχρέωσή του στις 100 και δραστηριότητες, μιλάω τώρα, για τις 103 δραστηριότητες. Εφόσον υπάρχει ερωτηματολόγιο λοιπόν, δεν χρειάζεται εμείς να ζητάμε και τα δικαιολογητικά τα υπόλοιπα. Δηλαδή, θέλω να πω, έχει κάνει το καθήκον του αυτό στην υπηρεσία σας. Και αν είναι μες στο δείγμα θα τον ελέγξετε. Έτσι, αυτό να το διευκρινίσουμε. Να πούμε μονάχα αυτό, ότι η αλήθεια είναι ότι όταν γίνεται κάποιος, μετά που θα καταθέσει την ενημέρωση ενδιαφερόμενος, στις εγκαταστάσεις οι οποίες θα ελεγχθούν, στέλνει μετά η υπηρεσία ένα έντυπο το οποίο λέει ότι έχει γίνει ο έλεγχος και έχουν βρεθεί όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά και εγκρίσεις. Οπότε για αυτές οι οποίες δεν υπόκειται σε κάποιο έλεγχο, αυτό το έντυπο είναι αρκετό και στις υπόλοιπες υπάρχει και αυτό συμπληρωματικά. Ευχαριστώ. Ναι, λοιπόν, κύριε Μποζούδη. Ο κύριος Μποζούδης είναι εκπρόσωπος του Συνδέσμου Συμβούλων Επιχειρήσεων και τον έχουμε μαζί μας για να ακούσουμε και αυτή την όψη του νομίσματος που είπα και νωρίτερα ότι είναι και ένας κρίκος στην αλυσίδα όλο αυτό που γίνεται για να βοηθηθούν οι επιχειρήσεις. Ευχαριστούμε. Άρα καλησπέρα και από μένα. Πιστεύω θα είμαι αρκετά σύντομος σαν την κυρία Χατζηγιάννη. Ο ΣΥΣΕΠΙΑ, όσοι δεν ξέρετε, είναι Σύνδεσμος Συμβούλων Επιχειρήσεων με έδρα τη Θεσσαλονίκη, σχετικά πρόσφατη τετραετία. Μια και η μακρινή Αθήνα δεν είναι και πολύ κοντά σε εμάς. Προσπαθούμε και εμείς να βάλουμε οι σύμβουλοι το λιθαράκι, να το πούμε έτσι, σε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε μαζί με τις επιχειρήσεις, τους φορείς και τα υπουργεία για να γίνει επανακίνηση της οικονομίας, πότε θα γίνει.
Ξεκινάω λίγο ανάποδα ίσως, γιατί θα τα συζητήσουμε και στο τέλος, αφού και ο Θανάσης Κακούτσης κάνει τη δική του παρουσίαση, κάποιες προτάσεις. Θα τα δείξω πολύ γρήγορα, πολύ έτσι επιγραμματικά, για το πώς μπορούμε να κάνουμε ευκολότερη τη ζωή των πελατών, τη δική μας, των φορέων και όλων αυτών που ελέγχουν και τελικά επιδοτούν τα προγράμματα. Υποβολή προτάσεων, ένα μέρος στο τέλος να έχει ό,τι αφορά δικαιολογητικά που δεν χρειάζονται, έλεγχο γνησιότητας σε ηλεκτρονική μορφή, άρα λιγότερο χαρτί, προστατεύουμε τα δεντράκια, κάνουμε πιο γρήγορα τη δουλειά μας. Να μην υπάρξει ποτέ στο μέλλον κανένα πρόγραμμα το οποίο να μπει με τη λογική της σειράς προτεραιότητας κατά την κατάθεση. Για 1002 λόγους. Φοβηθήκατε λίγο την... Φοβηθήκαμε πολύ, είχε την προδημοσίευση, το επιχειρούμε δυναμικά. Θα προτιμούσαμε να είναι όχι online, offline η υποβολή, η διαδικασία γράφει μια πρόταση και να μπορώ, αφού την έχω ολοκληρώσει, να την ανεβάσω στο σύστημα. Οχύψη σύμβουλος εννοώ, έτσι. Γιατί αυτό δεν βαρύνει το σύστημα, σε επιτρέπει να δουλεύεις πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο σωστά και όχι τις τελευταίες μέρες πώς συνήθως σαν τις φορολογικές δηλώσεις γίνεται. Εκείνη τη στιγμή όλη η Ελλάδα προσπαθεί να κρεμάσει στο σύστημα την πρότασή της. Παράδειγμα, δεν χρειάζεται να το ακολουθήσουμε ακριβώς και δεν θα πάρουμε φυσικά εμείς αποφάσεις. Καλό θα ήταν όταν έρχεται η ώρα της λήξης και της κατάθεσης των προγραμμάτων, για να μην έχουμε πάλι συμφόρηση, όπως ακριβώς γίνεται με τις δηλώσεις, τις φορολογικές, να γίνει κάπως έτσι. Άρα έχουμε 100 εταιρείες, κάθε μία από αυτή έχει το δικό της λίγοντα αφημί, άρα να λέμε ότι από τις 1 μέχρι τις 3 Μαΐου καταθέτουμε με λίγοντα αφημί το 1, τις επόμενες 3 μέρες το 2 και ούτω καθεξής. Και έτσι θα ήταν και καλά για να συμμαζευτεί και λίγο το κομμάτι των πελατών που καθυστερεί. Δαπάνες. Πιάνομαι τώρα από το τελευταίο ή από το σχετικά τελευταίο πρόγραμμα την εξωστρέφεια 2. Δαπάνες όπως παράδειγμα συμμετοχή σε επιχειρηματικές αποστολές ή συμμετοχή σε εκθέσεις στο εξωτερικό, καλούμε εγώ σαν επιχειρηματίας, εμείς σαν σύμβουλοι να τον βοηθήσουμε φυσικά, οι ενδιάμεσοι φορείς το ίδιο, να αποφασίσουν από τώρα και να χρονοπρογραμματίσουν σε ένα χρονικό διάστημα, 1,5 χρόνο, πού θα πάνε, με ποιον διαφημιστή θα κάνουν το περίπτερο, θα το νοικιάσουν, θα το αγοράσουν, να πάρουν προσφορές και όλα αυτά. Και μετά από 1,5 χρόνο, δουλειά για αυτούς, δουλειά για μας, γραμματείς, φαρισαίοι, ξαναγράφουμε καινούργιες προσφορές και όλα αυτά. Άρα το ιδανικό που προτείνουμε εμείς θα ήταν: κατεβάζω μια πρόταση σε ένα πρόγραμμα, εκτιμώ ότι θα συμμετέχω σαν επιχειρηματία σε 3-4 εκθέσεις, οι οποίες θα γίνουν Αγγλία, Γερμανία, Ισπανία, 3-4 μέρες διάρκεια, εκτιμόμενο budget 20.000. Μου το εγκρίνεις, καλώς. Όταν θα έρθει εκείνη η ώρα θα πάρω συγκεκριμένες προσφορές, προτάσεις και όλα αυτά. Να ευλογήσουμε με την καλύτερη έννοια λίγο τα γένια μας, δεν μιλάω φυσικά για ποσά, να επανεξεταστεί από αυτούς οι οποίοι ορίζουν μέσα στα budget των προγραμμάτων, τις αμοιβές των συμβούλων. Υπήρξαν προγράμματα στο παρελθόν, καλή ώρα να το πω έτσι απλά, δράση 1, δράση 2, όπου οι αμοιβές σε σχέση με τον όγκο δουλειάς ήταν, θα έλεγα, έως και εξευτελιστικές και στο τέλος, κατά τον έλεγχο και τα επιπλέον που ζητήθηκαν και ήταν εξευτελιστικές του τετράγωνου, θα έλεγα. Θα προτιμήσουμε οι σύμβουλοι και τουλάχιστον ο ΣΥΣΕΠ και τα μέλη του προτιμάει να δοθούν μεγαλύτερες εξουσίες και αρμοδιότητες, όχι για να έχουμε καλύτερες παρτίδες, θεωρώ ότι έχουμε καλές επαγγελματικές παρτίδες, στους ενδιάμεσους φορείς για οικονομία χρόνου και αμεσότητα στην επικοινωνία. Θα προτιμούσαμε να συνεχίσει η διαδικασία, δεν θέλει αύξηση μετοχικού κεφαλαίου, δεν χρειάζεται διατήρηση θέσεων εργασίας, δεν θέλει να αποδείξει ιδία συμμετοχή σε διάφορα προγράμματα. Θα συνεχίσουμε να ζητάμε το ανοιχτό κανάλι επικοινωνίας που έχει δημιουργηθεί κυρίως τον τελευταίο 1,5 χρόνο με κάποιους φορείς ή με τους περισσότερους να μείνει ανοιχτό. Και το λέω με ποια έννοια, με την έννοια ότι παλιά υπήρχαν φαινόμενα όπου κάποιος ελεγκτής από έναν φορέα καλούταν να δώσει μια λύση κόβοντας, περικόπτοντας μια δαπάνη ή απορρίπτοντας τη τελείως, χωρίς να φταίει ο ίδιος, γιατί δεν είχε συνολική εικόνα, δεν είχε συνολική πληροφόρηση. Με μια επικοινωνία που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί άτυπη με την έννοια ότι δεν γινόταν με πρωτόκολλο, με τηλέφωνο, οτιδήποτε, με μια απλή ερώτηση, εδώ τι εννοείς ή αυτό στείλτο μου διευκρινιστικά έτσι, λυνόταν το πρόβλημα και δεν είχαμε χάσιμο, να το πω έτσι, κάποιας δαπάνης. Και τέλος, θα θέλαμε πάρα πολύ να συνεχίσει να ισχύει και ή δυνατόν για όλα τα προγράμματα η λογική των δυνητικά εντασσόμενων, γιατί αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο τι, στο ότι κάνω ένα budget, το χ υπουργείο, το δίνω στην αγορά και ως συνήθως ξέρουμε ότι περίπου το 80-85%
θα είναι αυτό που θα πάει για υλοποίηση και ένα 10, 15, 20% θα περισσέψει και πώς θα το απορροφήσουμε και πού θα το πάμε και πάει λέγοντας. Αυτά σε ό,τι αφορά τις προτάσεις και νομίζω θα υπάρχει ανοιχτή κουβέντα λίγο στο τέλος, αν προλάβουμε. Τώρα, σαν ΣΥΣΕΠ, κάναμε μία έρευνα αγοράς στους πελάτες μας, ένα ερωτηματολόγιο στείλαμε για να μετρήσουμε λίγο την ικανοποίησή τους και να ακούσουμε τις προτάσεις. Θα σας πω και κάνα δύο μικρούς σχολιασμούς υπό τη μορφή κακίας κάποια στιγμή. Θα σας το δείξω λίγο γρήγορα. Διάφορες ερωτήσεις, του στυλ τα πρακτικά τα πρώτα, η εταιρεία σας αν έχει συμμετάσχει σε ένα επιδοτούμενο πρόγραμμα, ναι ή όχι, ναι ή όχι πόσες φορές. Έτσι. 78% ναι ήταν, άμα θέλετε το πάω από πιο αργά, απλά ο κόλλος του απόδεισε εκεί. Όχι, ήταν 78,2 είναι το ναι, 19. Πελάτες εταιρεών συμβούλων, να δούμε λογικό. Πελάτες εταιρεών συμβούλων, ναι. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα, οι πελάτες των εταιρεών συμβούλων, επειδή οι σύμβουλοι δεν είναι μόνο στο κομμάτι των επιδοτούμενων προγράμματων, συστήματα διαχείρισης ποιότητας, consulting και όλα αυτά, φυσιολογικά μπορεί να αποκλίνει. Είναι καλό ποσοστό. Ναι, είναι καλό. Όπως επίσης καλό ποσοστό είναι ότι υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν 2 στο 21% προγράμματα που έχουν κατεβάσει, 3 επενδυτικά προγράμματα 10,1 και 4 και άνω 17,7. Δηλαδή είναι με την καλή την είναι χαλασμένοι αυτοί. Έχουν συνηθίσει τώρα, έχει σπάσει πολύ τους και κατεβαίνουν σε διάφορα προγράμματα. Εδώ δείχνει πόσες από αυτές έχουν εγκριθεί. Τώρα, πάμε λίγο σε ερωτήσεις που αφορούν όλους μας. Γραφειοκρατία. Κατά πόσο θεωρούν οι πελάτες μας ότι η γραφειοκρατία είναι μεγάλη, μικρή, μέτρια και πάει λέγοντας. Δυστυχώς, οι μισοί θεωρούν ότι είναι πολύ μεγάλη. Έτσι, και αν το αθροίσουμε και με το μεγάλη και πολύ μεγάλη, είναι πολύ άσχημο το νούμερο. Χρόνος αποπληρωμής. Εννοείται ότι όλοι βιαζόμαστε να βάλουμε λεφτά στη ζέπη του πατερονιού μας, έτσι. Αλλά πάλι αν το πάμε αθροιστικά, το 70% θεωρεί ότι είναι μεγάλος και πολύ μεγάλος. Άλλες δαπάνες σε θέματα πιστοποίησης ή οτιδήποτε άλλο, αν επιθυμούν να υπάρχουν στα προγράμματα ή όχι και κατά πόσο βοηθάνε, στην ιδιωτική πλειοψηφία ναι. Εδώ δείχνει λίγο το πώς μοιράζεται η πίτα στο κομμάτι των συμβούλων μεμονωμένων εταιριών, μόνοι τους ή με λογιστή φοροτεχνικό και πάει λέγοντας. Βλέπετε ότι υπάρχει μεγάλο ποσοστό το οποίο κατεβάζει και μόνο του και με τον λογιστή φοροτεχνικό ή οτιδήποτε άλλο. Τώρα, εδώ λίγο θα αρχίσουν τα οξύμορα και τα περίεργα, θα σας πω και δύο πραγματάκια εγώ. Βαθμός ικανοποίησης. Αν πάρουμε το καλά και πολύ καλά που θεωρώ ότι αυτός θα πρέπει να είναι, είναι τα μισά και λίγο παραπάνω. Δεν είναι καλά τα νούμερα εδώ. Το καθόλου το λίγο το μέτριο έχει ένα μεγάλο κομμάτι, γύρω στο 37 με 40% που δεν μείναν ικανοποιημένοι οι πελάτες. Έτσι. Εδώ τώρα αρχίζουν κάποια πράγματα εμένα προσωπικά να με ενοχλούν. Εάν υπήρχαν προβλήματα κατά συνεργασία με το σύμβουλο ή την εταιρεία, ποια θεωρείται σημαντικότερα. Ελλειπής γνώση αντικειμένου, 17, περίπου 1 στους 5 πελάτες έχει απαντήσει καθόλου σημαντικό. Για μένα τώρα αυτό είναι λίγο οξύμορο. Δηλαδή, έρχεσαι εσύ σε μένα σαν σύμβουλο και δεν σε αφορά ιδιαίτερα ή δεν σε ενοχλεί ιδιαίτερα ή θεωρείς καθόλου σημαντικό το αν έχω έλλειψη εγώ στη γνώση του αντικειμένου ή όχι. Τέλος πάντων, λίγο περίεργο. Χρονική ασυνέπεια ευτυχώς είναι λίγη, περίπου το 10%. Υψηλό κόστος δεν είναι κάτι που να είναι ενοχλητικό εδώ, δηλαδή μέτριο και παρακάτω είναι περίπου το 32-33%. Μη ικανοποιητική εξυπηρέτηση, επίσης εδώ το νούμερο είναι λίγο ενοχλητικό, είναι γύρω στο 24 με 25%. Και ικανοποιητική εξυπηρέτηση σημαίνει την πυκνότητα, τη συχνότητα και την ποιότητα της επικοινωνίας, αν έπαιρνε τις απαντήσεις που ήθελε, αν ήταν ενημερωμένος σωστά, νωρίς και πάει λέγοντας. Αυτό το ενισχύει και λίγο παραπάνω εδώ, αυτό που σας έλεγα πριν για το οξύμορο, καθόλου σημαντικό το αν έχω δυσκολία στην επικοινωνία ή όχι. Και λίγο σημαντικό. Δηλαδή, γύρω στο 18 με 19% των πελατών δεν τους πειράζει να δεν έχουν καλή επικοινωνία με το σύμβουλο. Άμα έχετε έτσι, θα τους στέλνουν σε εμάς. Αξιοπιστία στα συμφωνημένα. 10,9% καθόλου σημαντικό. Οκ. Τώρα, πιάσαμε από τους 6 αυτές ερωτήσεις, εδώ αναφέρονται συνολικά τα νούμερα που δώσανε απάντηση πόσο της 100 το θεωρούν πολύ σημαντικό. Είναι όλα γύρω στο 70%. Δηλαδή αυτούς τους 6 παράγοντες που ρωτήθηκαν, τις 6 ερωτήσεις που ρωτήθηκαν οι πελάτες σε σχέση με την εξυπηρέτηση, την ποιότητα εργασίας, είναι περίπου ναι. Το χαμηλότερο είναι αυτό. Πάμε λίγο στις αμοιβές.
Πολύ χαμηλές δεν βρέθηκε κανένας χριστιανός να πει. Χαμηλές βρέθηκαν 5%, να είναι καλά οι άνθρωποι. Μέτριες, και το 55 περίπου της 100 θεωρεί ότι είμαστε υψηλά αμοιβόμενοι και πολύ καλά αμοιβόμενοι. Ευτυχώς μόνο ένα 7% λέει ότι όχι, ο σύμβουλος δεν θα βοηθούσε στην βελτίωση των επιχειρηματικών μου δραστηριοτήτων. Δυστυχώς ένα 25% λέει ίσως. Και εδώ εγώ τέλειωσα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Κύριε Μπουζού, δεν θα σας κάνει εντύπωση, αλλά τα αρχικά... Πάτε ένα ύψιλο, είναι Μπουζού. Μπουζούδης. Δεν θέλω ου, αλλά... Κύριε Μπουζούδη, με συγχωρείτε. Δεν ξέρω αν σας κάνει εντύπωση, αλλά πρέπει να έχετε αντιληφθεί ότι οι αρχικές σας προτάσεις, όλες, θα μπορούσαμε να έχουμε κοινό μέτωπο και συμφωνούμε 100% σε όλα. Θεωρούμε δεδομένο ότι είμαστε σε κοινό μέτωπο και ότι συμφωνούμε μέτωπο από σπασματικές κουβέντες. Μέτωπο όχι εναντίον κάποιου. Μέτωπο ενάντια στη στασιμότητα και μέτωπο ενάντια στο ότι αυτή τη στιγμή αγορά κάθεται. Ναι, ότι οι προτάσεις μας και εμάς έτσι είναι ίδιες. Δηλαδή κοινό μέτωπο στην κοινή άποψη για να μην το πούμε. Εκτός από συμβούλους και τους φορείς εσάς, να είχαμε και καμιά άποψη τι λένε και λίγο παραπάνω. Θα μας πούν. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι αυτό που λέω χρονολογικά, έτσι. Οι πρώτοι έρχονται τελευταίοι καμιά φορά. Περάσαμε τον ωκεανό και δεν βρεθήκαμε καθόλου. Οπότε θα παίξει αυτό το πράγμα. Πάμε λοιπόν κατευθείαν. Θέλω να σας πω καταρχήν να ξεκινήσω με 3 επιχειρηματικές πρωτοβουλίες. Να είσαι ευτυχισμένος που μιλάς, άρα θα κάνεις γρήγορα. Πάλι θα μιλούσα, θα κάνεις γρήγορα. Θα τα λέω πολύ γρήγορα. Θέλω λοιπόν να σας διηγηθώ 3 καθημερινές επενδυτικές ιστορίες με μπλεκόμενους όλους εμάς. Ξεκινάμε, η πρώτη μας επιχείρηση είναι The Maximum MAE. Λοιπόν, αυτή η επιχείρηση, στο πλαίσιο της αναδιοργάνωσης παραγωγικής της διαδικασίας, αποφασίζει να μπει σε πρόγραμμα που έχει προκηρύξει το Υπουργείο Ανάπτυξης. Το πρόγραμμα είναι τον κανονισμό de minimis. 200.000 το όριο σε μία τριετία. Σχετικοί όλοι το ξέρουμε. Δηλώνει λοιπόν στη φόρμα του πεδίου ότι δεν έχει πάρει καμία επιδότηση τα τελευταία 3 χρόνια και το δηλώνει και υπευθύνος στην υπεύθυνη δήλωση που υποβάλλει. Όλα πάνε καλά, το πρόγραμμα εγκρίνεται και αρχίζει την υλοποίηση. Έχει κάνει το 70% ο άνθρωπος και ξαφνικά από διασταυρώσεις που κάνουν οι κρατικές αρχές, κάνουν πολλές διασταυρώσεις πλέον μέσα από τα πληροφοριακά συστήματα, βρίσκουν ότι έχει πάρει επιδοτήσεις de minimis. Έχει μπει σε 2 προγράμματα του ΑΕΔ και το όριο μαζί με το δικό μας πρόγραμμα ξεπερνάει τα 200.000 κατά 600 ευρώ. Η επιχείρηση απεντάσσεται για 600 ευρώ. Οι επενδυτές μας, φανερά δυσαρεστημένοι, κινούνται νομικά κατά παντός υπευθύνου, γιατί θεωρούν ότι, μάλλον λένε ότι δεν γνωρίζω τον κανόνα de minimis, δεν το γνώριζα ποτέ, δεν ήξερα καν ότι η επιχείρησή μου έχει μπει σε προγράμματα ΟΑΕΔ. Θεωρούν ότι το όριο των 600 ευρώ είναι πάρα πολύ μικρό, οπότε λένε γιατί να μην τα δώσω τα 600 ευρώ και να συνεχίσουμε τα υπόλοιπα και να πάρω κανονικά τις επιδοτήσεις μου. Και τρίτον, λένε ότι οι κρατικές αρχές, οι εθνικές αρχές, δείξαν φοβερά καθυστερημένα τα ανακλαστικά. Τον άφησαν τον άνθρωπο να κάνει το 70% και δεν τον κόψαν από την αρχή. Πλέον έχει η The Maximum MAE, έχει εντελώς ξεκάθαρη άποψη για τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Έτσι είναι ανάλγητα, είναι άδικα, μάλλον δεν υπάρχουν λεφτά, γι' αυτό μας κόβουν. Δεύτερο παράδειγμα είναι η επιχείρηση παραπέντε ΕΠΕ. Αυτή η επιχείρηση λοιπόν, έχοντας μια τριετία που ανεβαίνουν οι δείκτες της, τα οικονομικά στοιχεία, κύκλοι εργασιών και τζίρι, αποφασίζει να μπει σε ένα πρόγραμμα ενίσχυσης μικρομεσαίων επιχειρήσεων, καλή ώρα σαν αυτό που είχαμε. Εγκρίνεται στο πρόγραμμα, αν και άρχισε πάρα πολύ αξιολόγηση. Το πρόγραμμα μαζικό, χιλιάδες προτάσεις, αργούν λοιπόν να εγκριθούν και να βγουν τα αποτελέσματα και κορυφώνεται μάλλον η μεγάλη κρίση που έχει ξεκινήσει, η οικονομική κρίση στην Ελλάδα. Αρχίζει και αυτή η επιχείρηση, όπως χιλιάδες άλλες, να έχουν πρόβλημα ρευστότητας. Σταματάει, μάλλον δεν ξεκινάει καθόλου το επενδυτικό σχέδιο, περνάει ένας χρόνος, παγώνει τις διαδικασίες και μετά την παρέλευση ενός χρόνου αποφασίζει να ξεκινήσει δειλά-δειλά να κάνει το σχέδιό της. Όμως ο χρόνος που έχει περάσει είναι πάρα πολύ. Οι επιχειρηματικές ανάγκες, όπως αντιλαμβάνεστε, έχουν αλλάξει ριζικά. Το σχέδιό της χρειάζεται πλέον μεγάλες τροποποιήσεις. Εν τω μεταξύ έρχεται και σε σύγκρουση με το σύμβουλό της, τσακώνονται για οικονομικούς λόγους και αποφασίζει να το κάνει μόνη της. Σιγά μωρέ και τη ξέρουν οι σύμβουλοι. Πρέπει λοιπόν να κάνει τροποποιήσεις τώρα μέσα στο πληροφοριακό σύστημα κρατικών ενισχύσεων της ΜΟΡ. Δεν το έχει δουλέψει ποτέ. Της φαίνεται ασύλληπτα δύσκολο.
Δεν έχει διαβάσει ποτέ οδηγούς, αυτό το κάνανε οι σύμβουλοι. Πρέπει να διαβάσει οδηγούς, πλαίσια, όλα αυτά είναι ακαταλαβίστικα. Χάνεται πολύτιμος χρόνος. Εν πάση περιπτώσει, με τα χίλια ζόρια υποβάλλεται έτοιμα τροποποίησης που, όπως λέει ο οδηγός και προβλέπει, επειδή είναι μεγάλες και εκταμένες οι αλλαγές, πρέπει να πάει στην Επιτροπή του Υπουργείου Ανάπτυξης. Και εκεί θα καθυστερήσουν πάρα πολύ οι διαδικασίες. Εν πάση περιπτώσει, απορρίπτεται το αίτημά της, γιατί οι αιτιάσεις που έχει και οι τεκμηριώσεις είναι εντελώς ελλιπέστατες. Τα πρακτικά για να υπογραφούν θα αργήσουν και αυτά, όπως αργούν συνήθως. Και τελικά η κλεψίδρα δυστυχώς έχει αδειάσει εντελώς. Χρόνος δεν υπάρχει και δεν θα υλοποιήσει το έργο της. Και αυτή έχει μια ξεκάθαρη άποψη για τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Είναι γραφειοκρατικότατα, μεγάλοι χρόνοι, καθυστερήσεις. Δεν μπορεί κανένας νορμάλ που δεν έχει σχέση με το πλαίσιο να υποβάλει προτάσεις και να τις υλοποιήσει. Τρίτη και τελευταία ιστορία μας είναι η ευέξαπτο ΣΟΕ. Οι εταίροι της ευέξαπτο ΣΟΕ είναι φοβερά θυμωμένοι. Υλοποιήσαν το έργο τους μετά από 2,5 χρόνια και μετά από μεγάλες περικοπές γιατί υπάρχουν λάθη, αλλά έχουν ταλαιπωρηθεί αφάνταστα. Εκεί στο ΚΕΠΑ φέρναμε συνέχεια χαρτιά και αυτοί στο ΚΕΠΑ τα χάραν συνέχεια. Και ξαναφέρναμε τα ίδια χαρτιά. Μας τα ξαναζητούσαν και τα ξαναχάραν και εμείς τα ξαναφέρναμε. Και αργήσαμε πάρα πολύ. Και αυτά τα προγράμματα είναι εντελώς γραφειοκρατικά, δεν πρόκειται ποτέ να πάρουμε μέρος σε αυτά τα προγράμματα. Σας είπα 3 ιστορίες, πιστέψτε μου, εντελώς πραγματικές. Το μόνο που αλλάζει είναι οι επωνυμίες. Είναι 3 ιστορίες που, αν και φαίνονται διαφορετικές, αφήνουν ίδια γεύση. Τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε επενδύσεις που δεν γίνονται, έχουμε επενδύσεις που δεν γίνονται ολοκληρωμένα με ορθό τρόπο και λεφτά που χάνονται, και έχουμε και επενδυτές που άλλοτε δίκαια για μένα και άλλοτε άδικα εντελώς αισθάνονται ότι το σύστημα που υπάρχει, το σύστημα διοίκησης, το σύστημα κρατικών ενισχύσεων δεν τους βοηθάει. Και επίσης τις εργατορίες χαμένες. Αυτό ακριβώς. Κοινώς αποδεκτά ζητούμενα από ένα σύστημα κρατικών ενισχύσεων για μας. Ταχύτητα, ποιότητα, αξιοπιστία, διαφάνεια, μείωση γραφειοκρατίας και βέβαια αύξηση φιλικότητας για τον χρήστη. Πάμε λοιπόν να δούμε προτάσεις βελτίωση του υφιστάμενου μοντέλου διαχείρισης, προτάσεις που, όπως λέει το Χρυσεδάκι, το ταγκό θέλει 2 για να χορευτεί και να γίνει καλό, αφορούν και το εδώ, το θεσμικό πλαίσιο, και την κυρία Φέτση που το εκπροσωπεί σήμερα, έτσι, και εμάς, σαν ενδιάμεσο φορέα διαχείρισης βεβαίως, αλλά αφορούν και όλους εσάς, τόσο σαν επιχειρηματίες όσο και ως συμβούλους. Λοιπόν, όπως όλοι γνωρίζετε, είναι το κλασικό παράδειγμα ροής εργασιών που ακολουθείται σήμερα στις κρατικές ενισχύσεις από την υποβολή της πρότασης μέχρι το τέλος την υποβολή του ελέγχου και την πληρωμή του. Δεν πρόκειται να αναλύσω, είναι διακριτά στάδια και υποστηρίζονται όλα πάνω από το πληροφοριακό σύστημα κρατικών ενισχύσεων της ΜΟΤ. Αυτό είναι. Πάμε λοιπόν. Θεσμικό πλαίσιο. Προγραμματισμός, σχεδιασμός, προκήρυξης, προτάσεις. Θέλουμε συντονισμό, προγραμματισμό όλων των σηματοδοτούμενων ενισχύσεων σε όλη τη χρονική διάρκεια του ΣΕΣ. Ανάρτηση στο διαδίκτυο. Όλα ανοιχτά, όλα εκ των προτέρων ανοιχτά, να μην εφηδιάζεται ο επενδυτής, να ξέρει να προγραμματίσει. Εκτεταμένη διαβούλευση με όλους τους εμπλεκόμενους. Επιχειρηματικός κόσμος, οι αναθέτουσες αρχές, οι ενδιάμεσοι φορείς διαχείρισης, η ομάδα που αναπτύσσει το πληροφοριακό σύστημα. Να δώσουμε χρόνο σε αυτούς τους ανθρώπους να κάτσουν, να σχεδιάσουν, γιατί η αρχή είναι το ήμιση του παντός. Έχουμε ζήσει προκηρύξεις Σαββατοκύριακου κάτω από αφόρητες πιέσεις και μετά όλα τα λάθη, όλες οι ασάφειες, όλες οι ατέλειες των οδηγών να προσπαθούμε μέσα από χιλιάδες τροποποιήσεις οδηγών να τα διορθώνουμε. Πρότυπος οδηγός ενισχύσεων και πρότυπα έντυπα διαχείρισης αγωγής στο πληροφοριακό σύστημα φιλικότητα στο χρήστη. Δεν είναι δυνατόν σε αυτή τη χώρα να βγαίνει κάθε φορά ένα πρόγραμμα που να είναι ένα εντελώς διαφορετικό πρόγραμμα από το προηγούμενο πρόγραμμα, από ένα άλλο πρόγραμμα. Εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρχει ένας πρότυπος οδηγός, εκεί να κινούνται όλα τα προγράμματα, να υπάρχουν μικρές διαφοροποιήσεις ένα πρόγραμμα, ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες της δράσης. Ο οδηγός να είναι ένα μικρό κυρίως σώμα για να μπορεί να είναι φιλικό στο χρήστη και να υπάρχουν πολλά παραδείγματα που να εξειδικεύουν περαιτέρω την γνώση. Πού θα βοηθήσει αυτό? Θα βοηθήσει στο παρακάτω σημείο να έχουμε πολύ νωρίς έτοιμο το πληροφοριακό σύστημα για όλες τις ενέργειες. Τι ζούμε σήμερα? Ζούμε μια κατάσταση συστημικής εξωσυστημικής κατάστασης, να δουλεύουμε συστημικά εξωσυστημικά, τα συστήματα να είναι ένας αγώνας δρόμου μεταξύ επιχειρησιακού σχεδιασμού συστημάτων και πραγματικών αναγκών. Στους αγώνες αυτούς, ξέρετε, κυκλίζουν πραγματικές ανάγκες. Δεν τους προλαβαίνουμε. Άρα πρέπει από πριν να έχουμε τον χρόνο να τα σχεδιάσουμε.
και να δοθούν να είναι έτοιμα. Είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτό που μου λένε τα παιδιά στη ΜΟΔ, τα στελέχη της ΜΟΔ που αναπτύσσουν τα συστήματα. Ένα πρόγραμμα από την αρχή μέχρι το τέλος για να στηθεί μέσα στο πληροφοριακό σύστημα κρατικών ενισχύσεων θέλει 12 ανθρωπομήνες. 30% του χρόνου αυτού, μόνο 30% είναι αντιγραφή παλιού προγράμματος σε καινούριο. Το 70% είναι καινούριες απαιτήσεις κάθε φορά. Βεβαίως, αυτό λέμε. Προγραμματισμός σταδίων και ορισμός αυστηρών χρονοδιαγραμμάτων. Υπάρχουν χρονοδιαγράμματα για να υπάρχουν. Δεν τηρούνται ποτέ. Εθίσαμε και θυστήκαμε στις παρατάσεις. Το παραμύθι πρέπει να τελειώσει. Ανοιχτές προσκλήσεις σε κύκλους υποβολών. Μας αρέσει η ιδέα. Θα αποφορτήσει όλες τις υποβολές που γίνονται όταν βγαίνει ένα πρόγραμμα, γιατί ξέρει ο επενδυτής ότι δεν υπάρχει αύριο, δεν θα υπάρχει άλλο πρόγραμμα. Έναν φιλικό κεντρικό κόμβο ενημέρωσης τύπου ΕΣΠΑ, όπως υπάρχει τώρα, αλλά να μπορεί εύκολα ο καθένας, γιατί τώρα χάνεσαι εκεί μέσα, να μπορεί να βρει τι θα ανοίξει, τι είναι ανοιχτό, τι υλοποιείται. Θέλουμε να προσανατολιστούμε στην e-πληροφόρηση, να φύγουμε από τα έντυπα, τις εφημερίδες, social media, να ενημερώνεται ο κόσμος με πιο σύγχρονα μέσα για το τι νέο συμβαίνει. Το κάνουμε, έχει πιάσει διεξαγωγή στο αφιερωμένο workshop, συνέχεια με τους επενδυτές, με τους συμβούλους, με εξειδικευμένους ανθρώπους των προγραμμάτων, για να μπορεί ο κόσμος, μάλλον για να μπορούμε να αναδείξουμε τις πραγματικές ανάγκες των επιχειρήσεων, να δείξουμε τα πραγματικά ωφέλη των προγραμμάτων, να δείξουμε πώς πληρώνονται σωστά οι φόρμες υποβολής και τι δικαιολογητικά χρειάζονται σε κάθε στάδιο. Και βέβαια πρέπει να στοχεύσουμε στην ποιότητα. Δεν πρέπει να μας ενδιαφέρει να έχουμε πολλές προτάσεις. Η επιτυχία προγράμματος που λέμε έχει πολλές προτάσεις και μένουμε εκεί. Ναι, αλλά αν υλοποιήθηκε το 30% στο τέλος, άρα θέλουμε προτάσεις που να μπορούν να υλοποιηθούν, να γίνουν έργα. Και επέκταση γραφείου ενημέρωσης κοινού σε όλες τις διαχειριστικές αρχές και στις περιφέρειες για να υπάρχει άμεση ενημέρωση. Πάμε τώρα σε εσάς. Σωστή και βάθος ενημέρωση. Επιλέξτε τις επίσημες πηγές πληροφόρησης. Δεν πιστεύουμε σε φήμες, σε γνωστούς, σε ουρανοκατέβατους, μεσίες συμβούλους. Γνώση αναγκών και δυνατοτήτων, ιεράρχηση προτεραιοτήτων. Είναι πολύ βασικό να δώσουμε, να καταλάβει η επιχείρηση, να μπορέσει να αρχίσει τις προτεραιότητες του. Όχι προσαρμογή επιχειρηματικών αναγκών στο πρόγραμμα, αλλά συμμετοχή σε προγράμματα απολύτως προσαρμοσμένα σε αυτά. Μεγάλο θέμα. Τα προγράμματα, ξέρετε, δεν είναι κουστούμια. Θα τα ράψουμε, θα τα κόψουμε και θα τα φορέσουμε. Πρέπει να βρούμε πρόγραμμα που να ανταποκρίνει σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Εκ των προτέρων εξασφάλιση της ίδιας συμμετοχής. Δεν έχει κανένα νόημα να πλησιάζουμε, να βρίσκουμε επιχειρήσεις που δεν έχουν λεφτά. Το 50% συγχρηματοδότηση είναι μύθος. Αν περιμένεις ότι το κράτος, η επιδότηση μάλλον θα σου δοθεί την άλλη μέρα από τη στιγμή που εγκριθείς, θα πάρεις το 50%, είναι ένας μύθος. Θα το πάρεις εξοφλημένες δαπάνες και θα πρέπει να πληρώσεις και το ΦΠΑ σου. Αυτό που έχουμε δει εμείς, τη μελέτη που έχουμε κάνει, είναι ότι για να μπεις και να υλοποιήσεις ένα πρόγραμμα τύπου 50% στη χρηματοδότηση, θα πρέπει εξ αρχής να έχεις περίπου το 70% του budget του προγράμματος. Αλλιώς μην μπεις σε πρόγραμμα. Δεν θα τα βγάλεις πέρα. Είμαστε ρεαλιστές. Ή να μπορείς να το δανειστείς, έτσι. Είμαστε ρεαλιστές και δεν δηλώνουμε ενέργειες ή στόχους που είναι ανέφικτο να υλοποιηθούν. Έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε. Θα πάρω 5 άτομα, θα πάρω 10 άτομα, θα κάνω αυτά, θα κάνω παπάδες. Μείνετε σε αυτά που μπορείτε να κάνετε. Το απολύτως πετυχημένο πρόγραμμα είναι αυτό το πρόγραμμα που δεν θέλει καμία τροποποίηση, καμιά αλλαγή από την έγκρισή του μέχρι το τέλος. Πάμε στην υποβολή των προτάσεων. Εμείς λέμε, ναι, θέλουμε να καθιερωθεί η ηλεκτρονική υποβολή φακέλων δικαιολογητικών. Να φύγουμε από τους ογκοδέστατους φακέλους με τα χιλιάδες δικαιολογητικά που δημιουργούν προβλήματα εργονομίας, γραφειοκρατίας και συνεχών τριβών. Το είχα μέσα το δικαιολογητικό, ή δεν το είχες, το χάσες και τι γίνεται. Λέμε ναι, λοιπόν, αφού πάμε σε ηλεκτρονική εποχή, στη δημιουργία ηλεκτρονικής ταυτότητας επιχείρησης με βασικά δικαιολογητικά. Είναι ένα εύκολο πράγμα. Θα μπορούσε να αποτελέσει μια ανεξίτηλη δεξαμενή δικαιολογητικών αναεπιχειρηματικό αφημί. Να τροφοδοτεί έτοιμα δικαιολογητικά και σε επόμενα στάδια του προγράμματος, αλλά και σε άλλα προγράμματα που πιθανώς θέλει αυτός ο επιχειρηματίας να μπει. Καθιέρωση βασικών προαπαιτούμενων on-off δικαιολογητικών. Το κάναμε στο Εξτρέφεια 2. Ναι, μας αρέσει, είναι πολύ καλή ιδέα. Φεύγουμε από τη λογική να φέρω ένα κενό φάκελο, να τον πετάξω εκεί πέρα, αφού έτσι κι αλλιώς θα κάνουν προαξιολόγηση και θα τα ζητήσουν όλα τα δικαιολογητικά από την αρχή. 6 βασικά δικαιολογητικά. Απλά και εύκολα. Δεν υπάρχουν. Γεια σας. Συμπλήρωση offline υποβολής και μεταμόρφωση uploading στο Πουσουκουέ.
Γνωστό το πρόβλημα, τελευταίες μέρες αποφεύγουμε όλο αυτό το ποτηλιάρισμα που γίνεται, το ηλεκτρονικό ποτηλιάρισμα για να υποβληθούν προτάσεις. Θέσπιση κινήτρων για γρήγορες υποβολές. Ναι, θα μπορούσαμε να το δούμε. Μπόνους βαθμολογίας για τις προτάσεις που είναι όριμες, έχουν δουλευτεί και έρχονται πιο νωρίς. Επιχείρηση σύμβουλου στις υποβολές. Έχω βάλει 2 super source δικαιολογητικά, τα ελέγχουμε πολύ καλά. ΚΑΔ και άδεια λειτουργίας. Έτσι. Είναι ύπουλα δικαιολογητικά, το 80% των περικοπών στις προτάσεις που σταματάνε και θα συνεχίζουν για αυτά τα δικαιολογητικά. Άρα, θα υποβάλουμε την πρόταση, πυκνώνουμε τη συνεργασία με συμβούλους, με λογιστές, με τους προμηθευτές, να μαζέψουμε έγκαιρα τα δικαιολογητικά μας για να τα υποβάλουμε. Και ελέγχουμε το σύμβουλο. Και εσείς πρέπει να θέλετε να ελέγχεστε. Δεν δίνουμε λευκή εξοδότηση στο σύμβουλο να γράφει μια πρόταση και το ρωτάμε την υπέβαλε στην πρόταση μετά τη λήξη των υποβολών. Παρακολουθούμε την πορεία υλοποίησης της συγγραφής. Αξιολογική διαδικασία. Πολύ γρήγορα, ό,τι υπάρχει μας αρέσει πάρα πολύ, θέλουμε λίγο να το βελτιώσουμε. Τι μας αρέσει δηλαδή? Μας αρέσει η μέθοδος με το Μητρό Αξιολογητών του ΕΘΠΑΕ, που για να μπει κάποιος είχε συγκεκριμένες προδιαγραφές. Που για να αξιολογήσει του κάναμε πολύ μεγάλο σεμινάριο, τον εκπαιδεύαμε, που έδινε εξετάσεις για να πιστοποιηθεί η καταλληλότητά του. Που είχαμε αναθέσεις ηλεκτρονικές με εντελώς τυχαίο τρόπο. Είναι μια διαδικασία έτσι, που έχει δώσει φοβερά credit αξιοπιστίας και διαφάνειας, και το έχετε δει όλοι σας, σε ένα σκοτεινό τα παλαιότερα χρόνια σημείο της υλοποίησης των αυτών των προγραμμάτων. Μπορούμε να εκμεταλλευτούμε δυνατότητες που σου πω, να δούμε έξυπνα modules που υπάρχουν πάνω, δυνατότητες να παίρνουμε τις τιμές για ομοειδείς δαπάνες σε όλη την Ελλάδα σε ένα πρόγραμμα για να βγαίνουν μέσα στις τιμές των αξιολογητή και να μπορεί να βοηθιέται στο έργο του. Επίσης, το έχουμε κάνει στο αποθεματικό, μας ενδιαφέρει η δυνατότητα εξ αποστάσεως αξιολόγησης. Μειώνει την γραφειοκρατία, είναι πιο εργονομικό για όλους μας, βέβαια θέλει online desk υποστήριξης στους αξιολογητές. Μείωση του έργου των επιτροπών, πολύ βασικό. Δεν πρέπει οι επιτροπές να εξετάζουν τίποτα άλλο από, αν θέλετε, τις προτάσεις που κόβονται για τυπικά δικαιολογητικά. Και όταν θέλει κάποιος να κάνει ενστάσεις στο τέλος, να υπάρχει συγκεκριμένη ημερομηνία στον οδηγό, 10-15 μέρες εκεί οι ενστάσεις, και εγώ εδώ θα έβλεπα και αντικίνητρα, ίσως με ένα παράβολο, για να φιλτράρουμε, να έχουμε ένα κόσκινο, να φτάνουν πραγματικά ενστάσεις και να απασχολεί τη δημόσια διοίκηση με ενστάσεις που έχουν σοβαρές αιτιάσεις, να δούμε. Επικροτούμε, πιάνει τόπο, φοβερό μέτρο, παντού να πάει και να επεκταθεί σε όλα τα προγράμματα, οι υποόρους εντάξεις. Η δυνητική δηλαδή. Η δυνητική. Κρατάμε σε γρήγορους τους επενδυτές, εξομαλύνουμε το δικό μας όγκο δουλειάς και βεβαίως το κυριότερο, δεν δεσμεύουμε λεφτά σε ενυπνώση έργα. Δηλαδή η έγκριση υπό όρους γενικά, έτσι, γενίκευση παντού εμείς λέμε. Της έγκρισης υπό όρους. Ποιοι όροι, σε αυτούς που ήταν τώρα. Υλοποίηση, επιχείρηση σύμβουλους. Ζούμε, λέω, με το πρόγραμμα και δεν ζούμε από αυτό. Δεν περιμένουμε το πρόγραμμα για τις λειτουργικές μας ανάγκες, έτσι. Αλλά ζούμε με το πρόγραμμα. Το έχουμε πάντα στο μυαλό μας και το δουλεύουμε. Και είμαστε ενήμεροι βέβαια για όλα τα θέματα που αφορούν το πρόγραμμα. Προγραμματίζουμε έγκαιρα και διασφαλίζουμε την κρηματορροή για το έργο μας. Και βέβαια πολύ σημαντικό είναι η προσεκτική μελέτη του οδηγού υλοποίησης που βγάζουμε, κατευθυντήρια οδηγία σε κάθε οδηγό πλέον βγαίνει από τον ΕΦΠΑΕ, ο οδηγός υλοποίησης. Πώς υλοποιήσεις, πώς μεταφέρεις την τελική σου έκθεση. Εδώ λοιπόν τι έχουμε δει? Έχουμε δει ότι όσο πιο τεκμηριωμένο είναι το τελικό αίτημα, όσο πιο πληρότητα παρουσιάζεται δικαιολογητικά, τόσο πιο γρήγορα γίνονται εκταμιεύσεις. Χαρακτηριστικά από τα στατιστικά που έχουμε, σας λέω ότι δυστυχώς μόνο 1 στα 10 αιτήματα έρχεται με πληρότητα πάνω από 70%. Αυτά είναι πληρώνονται σε ένα μήνα. Μεγάλο tip, έγκαιρα από τους προμηθευτές μας, πριν τους ξοφλήσουμε, να μας δίνουν τα παραδοτέα που απαιτεί το πρόγραμμα, που εξηγεί μέσα ο οδηγός εφαρμογής ποια είναι αυτά. Αν απομακρυνθούμε από το ταμείο, ουδέν λάθος, όπως ξέρετε, να γνωρίζετε. Φροντίζουμε έγκαιρα για τις άδειες λειτουργίας, έτσι, που καθυστερούν λίγο, τώρα νομίζω όχι πλέον, ούτε και τα είπατε κιόλας. Φροντίζουμε για τον επιτόπιο έλεγχο, όλα να λειτουργούν, έτσι. Τεστάρουμε πριν έρθει το ελεγκτικό όργανο, ότι όλα είναι εντάξει. Προσέχουμε πάντα πινακίδες ΑΜΕΑ, παίζουν σε όλα τα προγράμματα και θα συνεχίσουν να παίζουν. Στόχους, υποχρεώσεις πάντα κοιτάμε για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων. Και για τις τροποποιήσεις που είναι πολλές, υπάρχει μια γενική αρχή. Ισχύει απόλυτα, όσο λιγότερες, τόσο πιο γρήγορα και εύκολα θα ολοκληρώσετε και θα πληρωθείτε. Λοιπόν,
Θεσμικό πλαίσιο. Τι προτείνουμε στο κομμάτι πιστοποιήσεις, πληρωμές. Λοιπόν, τράπεζα δεν είμαστε δυστυχώς. Διευκόλυνση ρευστότητας, βλέπουμε πολύ θετικά ένα μοντέλο με 4 ενδιάμεσες πιστοποιήσεις. Να πάμε στο 25, 50, 75%. Τελικός έλεγχος, τάρα διοικητικός, εκεί επιτόπιος. Πολύ σημαντικό. Ζητάμε να υπάρχει δυνατότητα παράγησης ενεργοποίησης ενεργειών σταδίων του Πουσουκουέ. Όπως ξέρετε μέχρι τώρα, αυτά είναι κλειστά στάδια, πρέπει να ολοκληρωθεί ένα για να πάμε σε επόμενο. Δηλαδή, θέλω να πω, υποβάλλει ένας αίτημα ελέγχου, αλλά ξαφνικά διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν τροποποιήσεις για τις οποίες δεν έχει κάνει αίτημα στο Πουσουκουέ. Τι πρέπει να γίνει, πρέπει να ακυρώσει το αίτημα ελέγχου. Να πάει να υποβάλει αίτημα τροποποίηση, να εξεταστεί το αίτημα τροποποίηση και να επανυποβάλει αίτημα ελέγχου. Όλα αυτά ανοιχτά μαζί. Όσο πιο λίγα πάνε σε επιτροπές, τόσο πιο γρήγορη γίνεται η δουλειά μας. Άρα θέλουμε να αυξηθεί, να ανοίξει το εύρος των αιτημάτων τροποποίησης που εξετάζουν οι ΕΦΟΥΔΟΥ και να θεσπιστεί δεκαήμερο για υπογραφή πρακτικών από την υποβολή τους. Δεν μπορούμε να κάνουμε 2, 3, 4 μήνες για να υπογραφούν τα πρακτικά. Νομοθετική πρωτοβουλία για κατάργηση φυσικών προσώπων ως υπολόγων μεταβίβασης ευθύνης σε συλλογικό επίπεδο υπηρεσίας. Κάτι που νομίζω τώρα είναι ένα θέμα με την Βουλγού, αλλά αυτό εντάξει. Και έχουμε προτείνει και ένα νέο μοντέλο χρηματοδότησης βασισμένο σε προκαταβολές, δεσμευμένο λογαριασμό δικαιούχου και χαμηλές εξασφαλίσεις σε εγγυητικές. Θα το αναλύσω κάποια άλλη στιγμή. Πάμε τώρα. Πληροφοριακό σύστημα κρατικών ενισχύσεων, τη ΣΜΟΔ. Μας αρέσει, το θέλουμε. Μάλλον για αυτό το πληροφοριακό σύστημα έχουμε την εξής άποψη. Όλοι το κράζουμε, αλλά συνάμα το θαυμάζουμε. Έτσι. Έχει πολλά προβλήματα και καθυστερήσεις έχει. Είναι αυτό, ναι. Και καθυστερήσεις έχει πολλές και αργοκούνητο είναι κάποιες φορές, αλλά είναι ένα τεράστιο βήμα που έχει γίνει με την εισαγωγή αυτού του πληροφοριακού συστήματος. Από τις πέτρες, τα όπλα, τα πέτρινα, έχουμε πάει σε άλλη εποχή. Άρα το θέλουμε, αλλά θέλουμε βελτιώσεις. Αν δεν μπορούν να γίνουν βελτιώσεις, είμαστε εδώ να συζητήσουμε ένα ERP που θα είναι κατασκευασμένο από τον ΕΦΠΑΕ. Το έχουμε δουλέψει στο σενάριο, είμαστε απόλυτα έτοιμοι να το κάνουμε έτσι. Πώς θέλουμε να είναι αυτό το καινούριο πληροφοριακό σύστημα, σας δίνω κάποιες ιδέες. Λοιπόν, ένα πληροφοριακό σύστημα τι πρέπει να έχει, πελατοκεντρική προσέγγιση, διαδικασία και ροή εργασιών, πρόσβαση σε αποτελέσματα. Θέλουμε λοιπόν ένα σύστημα να παρακολουθεί την επικοινωνία με τον επενδυτή, να παράγει αποτελέσματα, χρονοκαθυστερήσεις, υλοποίηση έργων, να έχει smart υποσυστήματα, βιβλιοθήκες τιμών κόστους που μπορεί καθένας να παίρνει γνώση, να είναι φιλικό στο χρήστη χωρίς επαναλαμβανόμενες καταχωρήσεις. Άπαξ καταχώρησε κάτι μια φορά, να μην χρειάζεται επόμενα στάδια να το ξανακαταχωρήσει. Ένα σύστημα που να μπορεί να σωματώνει όλες τις διαδικασίες του επιχειρησιακού μας workflow, να σωματώνει δικλείδες ασφαλείας επιχειρησιακών προγραμμάτων, να εντοπίζει τον de minimis την ώρα που πρέπει να το εντοπίσει και να μην αφήνει τον άλλο να κάνει 70% έργο και να το κόβουμε μετά. Θέλουμε ένα σύστημα που να είναι εύκολο και με κατανοητό τρόπο να παράγει αποτελέσματα από την υλοποίηση των παιδικών σχεδίων ώστε να τα βλέπουμε και τα δίνουμε παρακάτω, να δίνει μεγέθη της πορείας υλοποίησης και στατιστικά στοιχεία, να παρουσιάσει κριτικά μεγέθη που να αφορούν προβλήματα και καθυστερήσεις. Εν κατακλείδη, θέλουμε ένα σύστημα που να έχει αποτελεσματικότητα, να έχει συνδεσιμότητα, μένω λίγο, βασικό. Το ζητάμε αυτό, μακάρι να γίνει, να μπορεί να παίρνει πληροφορίες από εξωτερικά συστήματα όπως τάξεις, γεμή, οίκα, σώρευσης, όψης κτλ. Ώστε να μην ταλαιπωρούν τους επενδυτές να φέρουν δικαιολογικά που μπορούμε να τα βρούμε σε άλλες ηλεκτρονικές βάσεις. Να έχει ευκολία, να έχει μέσα πιστοποιήσεις επάρκειας των χειριστών του, όπως έχει με τους αξιολογητές που δίνει στο τεστ για να είσαι αξιολογητής, και να σωματώνει την παραγωγή όλων των επιχειρησιακών εντύπων, ακόμα και των επιστολών. Ακόμα και των επιστολών που λαμβάνετε. Να μην λαμβάνετε επιστολές, να μην γκαίμε άλλο χαρτί, να μην κόβουμε άλλα δέντρα. Αυτόματα κάποιος με τον κωδικό του να αναρτούνται πάνω όλα τα έντυπα, ακόμα και η ολογραφή που το ετοιμάζουμε εμείς για όποιο στάδιο βρίσκεται το έργο. Και βέβαια να έχει βιβλιοθήκες γνώσης, όπου όποιος θέλει να βρίσκει με συντονισμένο τρόπο συντεταγμένα τις γνώσεις που χρειάζεται. Τελειώνω, δύο διαφάνειες. Λοιπόν, λίγα πράγματα για τι έχουμε κάνει εμείς, το μεγάλο, το κορυφαίο έργο μας το τελευταίο εξάμηνο με την Επιτροπή Ομογενοποίησης. Τι είναι ο ΕΦΠΑΕ, όπως όλοι γνωρίζετε, στην ουσία είναι η σύμπραξη 7 ανεξάρτητων εταιριών, ανεξάρτητων εντελώς όμως, που δουλεύαν σαν διάμεση φορείς στο τρίτο κοινωνικό πλαίσιο στήριξης. Η συγχώνευσή τους έγινε κάτω από σφεκτικές χρονικές πιέσεις, διότι έπρεπε να τρέξει η επόμενη προγραμματική περίοδο. Άρα δεν προλάβαμε να ομογενοποιηθούμε. Είναι αυτό που μου λέτε, το έχετε ζήσει όλοι στο παιδί σας. Άλλα ζητάει η Ελανέτ, άλλα ζητά εσύ, άλλα ζητάει η Πάτρα. Έτσι. Συμβαίνει, ναι, συμβαίνει. Ή συνέβαινε μέχρι τώρα.
Γιατί έγινε αυτή η διαδικασία, μάλλον γιατί ξεκίνησαν αυτές οι σκέψεις και το προειδοποιούμε μας στο τέλος της, γιατί θέλουμε να βελτιώσουμε βέβαια την αποτελεσματικότητα του έργου μας, να μειώσουμε πιθανότητες σφάλματος και βέβαια να έχουμε ίση αντιμετώπιση, ομοιόμορφη αντιμετώπιση σε όλους τους δικαιούχους στη χώρα. Τι έγινε λοιπόν, τον Οκτώβριο συστάθηκε μια επιτροπή, ο κ. Σκουδές ήταν και πρόεδρος της επιτροπής. Λοιπόν, περισσότερα από 120 θέματα ομογενοποιήθηκαν, ελέγχθηκαν, ξανατσεκαρίστηκαν, ανασκοπήθηκαν. Βγήκαν 7 νέες ή τροποποιημένες διαδικασίες του συστήματος διαχείρισης του ΕΦΠ σε σελίδων πάνω από 200 τον αριθμό. Είχαμε 3 νέες οδηγίες εργασίας του ΕΦΠΑΕ, είχαμε εγχειρίδια φυσικού οικονομικού ελέγχου φυσικού οικονομικού αντικειμένου συνολικής έκθεσης 50 σελίδων από πλήθος παραρτήματα και εξωτερικούς πίνακες. Πιστέψτε με, όσα χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά, το 1999, όσο έχω ανατρέξει, όσο έχω ψάξει, αυτά τα εγχειρίδια τα δύο είναι το πληρέστερο και το πιο τεκμηριωμένο υλικό που έχω δει πάνω σε πιστοποιήσεις και πώς πρέπει να γίνονται τόσο σε φυσικό όσο και σε οικονομικό επίπεδο. Γίνανε ενιαία έντυπα και υποδείγματα επιστολών, όλων των επιστολών ώστε να είναι ενοποιημένες και να φεύγουν ίδιες επιστολές σε όλη την Ελλάδα. Αναπτύξαμε ένα διευρυμένο σύστημα εσωτερικού ελέγχου που θέλουμε να το τρέξουμε και πλέον υπάρχει ενιαία, αλλάξαμε οργανωτικές δομές μέσα στους εταίρους, μέσα στις εταιρείες αυτές, ώστε να ταιριάζουμε και σε αυτό, να υπάρχει κοινό μοντέλο ανάθεσης, εκτέλεσης και έγκρισης των εργασιών, η οποία βέβαια συμβάλλει στην ομογενοποίηση. Σας είπα, σε πολύ, έτσι, τα πολύ κύρια μόνο πράγματα, ιδέες μάλλον, τις πολύ κύριες ιδέες για το πώς φανταζόμαστε εμείς οι άνθρωποι του ΚΕΠΑ και κατά συνέπεια και το ΕΦΠΑΕ βέβαια, το επόμενο μοντέλο, το επόμενο διαχειριστικό σύστημα των κρατικών ενισχύσεων. Προφανώς έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα, έτσι. Έχουμε μεγάλη απόσταση, γι' αυτό σας προσκαλούμε όλους να ενώσουμε δυνάμεις για να το κάνουμε αυτό πιο γρήγορα. Ευχαριστώ.